παιδιά, για να ενισχύσετε την προσπάθειά μας και ξέρετε ότι είμαστε ανεξάρτητοι. Δηλαδή δεν έχουμε μανατζερικά, δεν έχουμε κόμματα, δεν έχουμε παπάδες από πίσω. Δεν μας βοηθάει κανείς. Η χορηγή μας είναι ότι είναι και ότι είστε εσείς. Like. Κάντε like. Φιλιά. Καλημέρα στους φίλους του Αθλητικού Μετρόπολης. Καλημέρα στο Γιάννη Λελίδη, αυτή τη φυσιογνωμία της ηχοληψίας. Ένας εξαίρετος χείριος. Ορεστιάδος. Βέβαια. Για κοίτα μούτρα. Δύο και ένα φύγαμε, ένα ξέρεις. Δεν ξέρω. Δεν γνωρίζω. Θα τα πούμε στον αέρα. Θα τα πούμε στον αέρα. Ο Άγγελος ο φίλος. Καλημέρα, καλημέρα Κωστή. Καλημέρα στο Γιάννη. Ναι. Καλημέρα εδώ στους φίλους. Έτσι ακριβώς. Που βρίσκονται συντονισμένοι στο 95,5 το Αθλητικό Μετρόπολης. Ναι. Και διαδικτυακά που μας ακούνε σχεδόν. Έχεις μούτρα πάω ξύλινα. Ναι. Αφού πάω που πάω. Φαίνεται από τα μούτρα. Πάω, τα μούτρα σου είναι πάω ξύλινα. Δυτικός είναι και ο κιόλας. Ναι. Πολύ δυτικό. Πολύ δυτικό. Δηλαδή άκρο δυτικό. Άκρο δυτικό. Ναι, πολύ δηλαδή, αριστερά. Ησυχία, μια χαρά. Εντάξει, είχαμε θεματάρες, είχαμε Champions League, είχαμε UEFA, είχαμε τον ΠΑΟΚ να είχαμε περνάει. Τύχη. Εντάξει, όλα μια χαρά. Πέρασε η κρίση, να πούμε. Ναι, αλλά να μην νομίζουν όμως ότι επειδή κέρδισε ο ΠΑΟΚ. Κρίση δεν πέρασε. Γεια σου Γιώργο. Χαίρετε. Χαριλάω, γεια σου Γιώργο. Γιώργο. Γεια σου Γιώργο. Χαίρετε. Κρίση δεν πέρασε, καλά λέει ο φίλος. Ο Άγγελος. Ο Άγγελος, ναι. Ο Άγγελος έχω παοξίδικη παρέα. Έχω ντου από παοξίδικη. Αν και κέρδισε ο ΠΑΟΚ, μην νομίζουν στην ΠΑΕ ότι το πρόβλημα έχει λυθεί. Έτσι ακριβώς. Το πρόβλημα δεν έχει λυθεί. Να κοιτάξουν να το λύσουν, γιατί θα βγει αύριο μεθαύριο μπροστά. Το πρωτάθλημα χάθηκε, έτσι. Αφήστε τον κόσμο να χάρει μια μέρα, ρε. Ρε Καζατζίδηδε. Όχι, άστερε τον κόσμο. Δεν θα πανηγυρίζουμε στι χαρέ, φίλε. Όταν έχουμε τα στραβά μπροστά, τα βλέπουμε τα στραβά και τα λέμε. Είσαι Καζατζίδικο. Εγώ. Είσαι καταθλιπτικό. Με τον Καρά, δεν είμαι τον Καρά. Λοιπόν, ο Κώστας, ο Μπουρτόταυρος, ο φίλος μου. Καλημέρα και από μένα, ναι. Καλημέρα στον κόσμο του ΠΑΟΚ, καλημέρα ναι. Στον κόσμο του Μετρόπολης. Βέβαια, προποτζής. Καλός προποτζής. Ναι. Έχω τύχει, έκλεισα με Άσο Ηρακλή και πήγα και τα πήρα. Έκλεινα με Άσο και Όβερ Ρεάλ. Με Άσο Ηρακλή. Ναι, με τα Γιάννενα, πήγα τα πήρα. Τη Δωρηλαίου εκεί που το έχει το αποζήτηγο. Κάποιο σου ναι. Το έδωσε αυτό. Κάποιος εκεί στη γωνία το έχει φτιάξει. Το μάτς κάποιο σου το έδωσε. Ποιο, τσάπι. Εγώ ξέρω, πήρα τον Μπουρτόταυρο τα λεφτά. Δωρηλαίου πόσο είσαι, ρε. Δωρηλαίου 6 με Βυζής γωνία. Πολύ ωραία. Quick bet. Πολύ ωραίος. Έκλεινα και με διάρη, με άσο, Real και over, με 1,90. Μόνο εγώ όταν σε παίρνω τηλέφωνο. Με έφαγε ο κόκκινος. Με έφαγε ο κόκκινος. Τι σου είπε. Παίξ το άσο και over. Έτσι σου είπε. Τραβάει μια κούρσα ο Μαρσέλο από αριστερά. Μία, δύο, τρεις. Πάρει την αντεπίθεση να πούμε. Όπου αυτό που θα πάει στη Real, ο Αμπεμπαγιόρ, πώς το λένε. Ο first center for this Dortmund πάει για Real, έτσι. Γεια σας. Γεια σας. Πάμε Γιάνκο, πάμε. Πάμε Γιάνκο, πάμε Μαγιόρ, λέω. Λοιπόν, ήρθατε εδώ, κερδίσατε, ήρθατε, ούτου να κάνετε. Κάντε ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλουμε θα κάνουμε, ρε φίλε. Εμείς μιλάμε Γιώργο, για. Λέγε, Γιώργο, λέγε, ήσουν Αθήνα, Γιώργο. Ναι, ήμουν Αθήνα. Τον Αθήνα, ο Γιώργο. Να πούμε είναι... και για την ταινία, ναι. Να πούμε, έτσι. Ναι, ο Γιώργο είναι κουλτουριάρη, γιατί. Είναι και... Δεν είναι δυτικό. Όχι, όχι. Ούτε ακροδυτικό. Όμως έχω πάει στις δυτικές συνοικίες πήγα σχολείο στη Νεάπολη. Το κλαδικό της Νεάπολης. Σόπανε μεγάλο. Βέβαια. Έχω πάρα πολλούς φίλους αυτοί. Το είναι light δυτικό, Γιώργο. Α, light είναι αυτή. Που λέμε βαριά δυτικά, Γιώργο. Δεν ξέρω, όπως λέει, ξέρουν καλύτερα. Όπως λέει και ο Αγκάτς το πρωί. Τι να μας πεις τώρα εκεί στην Επτάλοφο και ο Σαμπελόγιπους. Έλατε τον επανομίτη το βλάχο. Έλατε τώρα. Τον επανομίτη το βλάχο. Φοράει και εκείνο το γυαλί το σπαστικό να πούμε. Μια χαρά, μια χαρά. Κολέγιο δεν μας αρδημίζει. Κολέγιο Δελασσαλή. Γιώργο, λέγε, πήγες Αθήνα, ναι, να κάνεις τι. Πήγα Αθήνα. Ο Γιώργος τρέχει χιλιόμετρα, κάνει. Ναι, κάτι μου λέγε, λέει, μέχρι να έρθεις. Ναι. Πουλάει τα μέλη. Πάλι σε περιμέναμε. Ναι. Για λέγε. Πήγα Αθήνα, καταρχήν πάρα πολύ fan club υπάρχει, μας ακούν πάρα πολύ από κάτω, αλλά ο κυριότερος λόγος που πήγαμε ήταν γιατί θα συμμετάσχω προσωπικά σε μια ταινία underground κινηματογράφος. Θα γίνεις ηθοποιός. Όχι, δεν θα γίνω ηθοποιός. Θα κάνω έτσι μια guest εμφάνιση. Δεν είμαστε για ηθοποιοί, ούτε και για αυτόγραφα. Θα μου δώσεις αυτόγραφα. Αυτόγραφα μοιράζουν οι star. Εμείς πήγαμε κάτω και κάναμε το κέφι μας, κάναμε, ναι, την πλάκα μας και περάσαμε ωραία. Έπαιξες δηλαδή στην ταινία. Ναι, έπαιξα. Ένα μικρό ρόλο. Τι έπαιξες, αλλά για έκανα τον ψυχαναλυτή του Θεού. Και καλά, ο Θεός έχει απειδήσει με αυτά που γίνονται στη γη. Κώστα, αυτός είναι δικός μας. Είναι δικός μας. Το χρειαζόμαστε. Έκανε τον ψυχαναλυτή του Θεού. Κάθε μέρα. Πώς λέγεται η ταινία. Μήπως έκανε κανένα ψυχαναλυτή, κανένα μπαουξί. Για πες, πώς λέγεται η ταινία. Η ταινία λέγεται Παπάνισερ, βγαίνει στις... Πώς? Παπάνισερ. Παπάνισερ από το Πάνισερ που είναι τιμωρός. Παπάνισερ. Και το παπά, όχι. Παπάνισερ. Έχουμε σουρού τώρα, σταμάτα.
Λοιπόν, βγαίνει την Τρίτη στις 6.30 στον ιστορικό κινηματογράφο Αλκιονής. Πού? Στην Αθήνα, στο πεδίο του Άρεως, Ιουλιανού 42. Εκεί στους Πακιστανούς κάτω θα... Εκεί φίλε, εκεί βρήκαν. Συλλοφόρο Αλεξάνδρας, Παναγιά μου. Πλατεία Βικτωρία, τι να λέει. Εκεί βρήκαν τα παιδιά, τι να κάνουμε. Ο Άρης Κουλαίδης και ο Νίκος ο Χανακούλας. Είπε Άρης και εγώ νόμιζα πήρε κανένας. Χανακούλας. Τι είναι αυτό το επίθετο? Τι το επίθετό του είναι. Πώς λέμε Ραπτόπουλος. Πώς λέμε Ραπτόπουλος. Τι άλλο, Ραπτόπουλος είναι καλύτερο. Κάτσε ρε φίλε. Γιατί συγγνώμη, το Χανακούλας δεν είναι καλύτερο. Δεν το έχεις ακούσει. Ο DJ είναι καταρχήν ο Dr. Dio, ο περιβόητος στην Αθήνα. Άρρωστος Ραπτοπουλικός. Χανακούλας. Ναι. Ραπτοπουλικός. DJ. Πάρ' τα λόγια σου πίσω. Δύο κοινά έχει μαζί σου. Φαλακρός. Πρώτον ότι είναι τέρμα φαλακρός και δεύτερον ότι είναι kickboxeras με. Φουσκωτός. Όχι πολύ φουσκωτός, αλλά κάνει τα δικά του. Τα βάρει το στο kickbox, πες το να ότι δεν κάνουν καλό στην ταχύτητα. Ναι, θα το πω τώρα. Ο Νίκος μας ακούει. Κωστή, νομίζω πως πρέπει να πάρουμε τα δικαιώματα της ταινίας για να τα παίξουμε στην τηλεοπτική εκπομπή. Δεν μου λέει τώρα, εδώ Θεσσαλονίκη θα παιχτεί το έργο. Κοίταξε, ανάλογα με το τι επιτυχία θα έχει. Δηλαδή, που αριστεροί το βλέπουν το έργο. Όχι, δεν το βλέπει γενικώς οποιοδήποτε γουστάρει τον γκάλτ ελληνικό κινηματογράφο. Υπόθεση με λίγα δεξιός, λόγια. Δεξιός. Άρα. Δεξιοχριστιανό συντηρητικό. Μισό λεπτό. Ερώτηση. Κουλτουριάρικο φουλ. Όχι, δεν συμφωνώ σε αυτό και θα σου το αποδείξω. Εγώ έχω πολλούς φίλους μου δεξιούς που έχουν δει το The Company, ας πούμε, με τον Γιώργο Κωνσταντίνου. Κόπανι είναι και φαίνεται. Ναι. Τέτοιο στυλ έργο είναι και αυτό. Ναι. Είναι ένας παπάς που έχει απειβδίσει, ρε παιδάκι μου. Και αυτός απειβδίσε. Ναι, απειβδίσε που κλέβουν τα παγκάρια και αυτά. Κλέβουν τα παγκάρια ποιοι. Ναι. Άλλοι, όχι ο παπάς, ρε. Όχι ο παπάς, άλλοι. Άλλοι παπάδες. Άλλοι παπάδες. Άλλοι γενικώ, δεν λέμε τώρα. Πάλι εκεί το πήγες. Το έργο θες να πούμε. Και αποφασίζει να πάρει τον νόμο στα χέρια του. Ο παπάς. Ναι, και γίνεται ο παπάνισερ. Ο παπάς τιμωρός. Ο παπάς τιμωρός. Ναι. Τι κάνει όμως ο παπάς. Δεν θα τα πούμε εσύ. Άμπραβο. Άστο να σκάσει να μην ξέρει. Είναι ταινία που παίζεις εσύ. Ναι. Α, μάλιστα. Το κόκκινο γιατί δεν τον πήρατε να κάνει. Να δίνει κανένα αντίφορο. Καταρχήν να πούμε λίγο. Νομίζω πως ο ρόλος του παπά για τον κόκκινο είναι Γάντι. Ο παπακόκκινος. Κοίταξε, τα παιδιά επίσης θέλουν να σας γνωρίσουν, σε γνωρίσουν και σένα και τον Μάριο, θέλουν να ανεβούνε Θεσσαλονίκη επάνω. Λοιπόν, άκου να δεις τα ευχάριστα. Για πες. 29 του μηνός κλείσαμε την αίθουσα. Οχ. Γιατί μου κάνεις να φιλέ. Γιατί μου κάνεις να φιλέ. Τίποτα. Εντάξει. Κλείσαμε την αίθουσα του Μήλου. Δεν ξέρω πόσο ξύλινο είναι εκεί το μαγαζί. Αν πυροσβεστική. Και πυροσβεστήρες μπάρκα για μπουκάλια. Βρήκαμε τους χώρους, τις καρέκλες, όλα αυτά κτλ. Βρήκα το σενάριο εγώ. Εγώ είμαι σεναριογράφος. Τις καρέκλες από τους γύφτους, ξέρω εγώ. Ξέρεις τι μου θύμισε τώρα. Βρήκα τον Κασαγιάννη. Βρήκα τον Κασαγιάννη, τον Δημήτρη, με τη μεταφορική που θα μου μεταφέρει τα έπιπλα. Που είναι και χορηγός στο EuroPlan. Έκανε και δουλειά για ένα το φίλο. Το σπουδαιότερο είναι ότι αύριο έχω ένα ραντεβού. Εγώ, Ασλαμάς και ο μάνατζερ εκεί, ένας ο Δρυμτζάγκας, ο οποίος είναι μάνατζερ ο Σωτήρης και συνεργάτης του Αθλητικού Μετρόπολης. Είναι καινούριος δημοσιογράφος, αλλά κτίνει στην καλλιτεχνία και στο μάνατζερ Λίκη. Είναι πολύ καλός στο να οργανώνει. Να βρούμε προτζέκτορα και πανί για να μπορούμε να δείχνουμε αυτά που θέλω εγώ να δείξω στον κόσμο. Μοντάζ βρήκα, μοντέρ από το EuroPlan. Θα τον πληρώσω εγώ τη τσέπη μου όσο θέλει το παιδί ο Δημήτρης. Και είμαι αύριο να κλείσω το προτζέκτορα. Φυλακή πότε θα μας κλείσουν? Με το πάνι. Απαγορεύονται οι ασφαλίτες. Ναι. Απαγορεύονται οι δημοσιογράφοι. Ναι. Απαγορεύονται οι τηλεοπτικές κάμερες και οι πολιτικοί. Μάλιστα. Ψυχίζωσα δεν βλέπω δηλαδή μέσα. Εγώ πάντως είναι γεγονός. Και θα πούμε. Και η ραδιοφωνική παραγωγή. Μισό λεπτό. Γιατί θα πέσει χοντρόπι είναι λίγη. Μισό λεπτό. Ναι, ναι, ναι. Με αυτή τη λογική δηλαδή αποκλείεις όλους τους συναδέρφους όψιμους και μη. Όψιμους τι σημαίνει? Αυτούς που γίνανε τώρα. Αυτούς που τώρα ρε παιδί μου. Όψιμους ραδιοπαραγωγούς. Θα υπάρχουν. Τους παρταριστούς με λίγα λόγια. Θα υπάρχουν καλεσμένοι δικοί μου και το Ασλαμά. Εγώ ας πούμε θα καλέσω δικούς μου ανθρώπους, συναδέλφους από το χώρο του Μετρόπολη βασικά. Α, ναι. Κατάλαβα. Και οι άλλοι που είναι αντίπαλοι θα φάνε πόρτα. Έχω κάτι πόρτα, γαϊδούρια εκεί πέρα. 3-4 γαϊδούρια. Οι οποίοι λένε περάστε έξω κύριε.
Θα έχει και face control δηλαδή. Θα έχει και face control. Όχι, ρε φίλε. Τι αγίνει, καφταζόγλια πηδάνε τα κάγκελα. Τι αγίνει. Τούπα σαν την περίοδο του Σαγοράκη που πηδούσαν τα κάγκελα. Κάναμε, ήμασταν καλοί στο άλμα επί κοντό. Ή θα γίνω θύρα 3 εκεί στην Αλκέτα Παναγούλια και θα μπαίνουν οι άλλοι, α πούμε. Αλκμίνη την ξέρει ο κόσμο. Αλκμίνη. Ρε το στενό πίσω. Εμεί οι χαριδιώτε την ξέρουμε Αλκμίνη. Κοίτα Κωστή, μόνο μην έρθει κανένα και πει. Ξέρει ποιο είμαι εγώ. Μπα, δεν έρχεται. Ζηλεύει τον Ασλαμά, δεν έρχεται. Μην πειράζεται το φίλο μου τον κόκκινο, θα παρεξηγηθεί, θα νομίζει ότι τον κάνω εγώ και πάλι θα βρω εγώ τον πελάμ. Γιατί δεν σε χωνεύει. Το ξέρω ότι δεν με χωνεύει. Πάλι αυτό ο Ρουφιάνο πήρε το φίλο. Είδε. Κωστή, εγώ δεν. Κόκκινο, εγώ δεν κάνω τίποτα. Ο Κωστή θα κάνει. Ναι. Πλόκο. Τίποτα. Παλοκάρα, πώ την είδε, Άγγελε. Πήγε στο γήπεδο. Πήγα. Πήγες. Από πού να αρχίσουμε? Από την πρόκριση. Θα μιλήσει μετά ο Κώστας. Καλή η πρόκριση. Ναι. Με να μ' άρεσε ο Πάοκ. Θετική η πρόκριση. Τα άκρα του μ' αρέσαν πάρα πολύ. Μου άρεσε και ο Λέοβατς. Μα αυτό φορά που έχει να παρουσιάσει ο Πάοκ αυτή τη στιγμή είναι μόνο τα δύο άκρα του μπροστά. Και τα δύο από πίσω. Χθες. Κομμάτος. Και ο Λέοβατς εχθές. Και ο Λέοβατς. Μου θέλαμε δίκιο. Τον έβγαλα το αμυντικό κομμάτι, άκουσα επιχειρήματα. Είναι πολλά κοστά που πρέπει να πούμε. Είναι πολλά που πρέπει να πούμε. Και αυτά που συζητούσαμε προηγουμένως έξω. Έχεις κάτσε. Τον διώχνεις για να φέρεις το Σάτκο, Νάτκο, πώς το λένε αυτό να που έχεις εκεί στο κέντρο να και κάνα δύο ακόμα. Αυτοί θέλουν και από μια μπουκάλα οξυγόνο στο ημίχρονο. Δεν φταίει ο κύριος Σαββίδης αν οι συνεργάτες του αφούμε. Δεν λέω εγώ για το Σαββίδη αν φταίει ο Σαββίδης ή αν δεν φταίει ο Σαββίδης. Κάποιοι ναι τους φέρανε. Α, και θα έχουμε μια είδηση η ώρα μία. Λοιπόν, δεν μπορεί τώρα να μου έχεις το Χατζησαΐ ένα κορμί δύο μέτρα δυνατό παιδί που το πήρες με όλες τις προοπτικές. Και πάει Βαρέλα. Να τον διώχνεις, να πάρεις το Βαρέλα να μην μπορεί να στρίψει που τον είδα εγώ μέσα με το. Δεν στρίβει. Την Καραμπάχ. Δεν στρίβει. Η Νταλίκα στρίβει πιο εύκολα. Ναι, σωστό, σωστό. Η Νταλίκα, λες και είναι πιασμένη δεξιά του πλευρά, από δεξιά δεν μπορεί να γυρίσει ναι, καθόλου. Ναι, ναι, έχει αυγενικό σύνδρομο. Λοιπόν, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Τι να πω εγώ. Με, δηλαδή, καλός και ο Μαλεζάς, έτσι για τρίτος. Και πας να χτυπήσεις ποιον από τον Ολυμπιακό. Ο Μαλεζάς είναι καλός για να βγεις τέταρτος. Εντάξει. Σαν τρίτος παίχτης λέω καλός ο Μαλεζάς. Ναι, ναι. Και αφήνεις αυτό το κορμί του Χατζησαΐα για να φέρεις τον Κώστα Πρέκα του ελληνικού πρωταθλήματος. Τον Κρέσπο. Τον έχεις δει άμα δεν γελάει ο Κρέσπο. Με το Μούση. Σαν τον Πρέκα είναι στα νιάτα του. Όχι, ο Κρέσπο. Άσε μέρα, φίλε, είναι για μπάλα τώρα. Του Θεούλη. Ανιψιό του Θείου, ακριβώς αυτό θα έλεγα. Άσε μέρα τώρα είναι για μπάλα τώρα να πούμε. Κώστα, πήγες μάτς. Πήγα. Πού, ποια θύρα? Με θύρα. Πώς το λέγατε? Ήμουνα στη θύρα 5. Κοντά. Στη θύρα 5. Τι έγινε, πες, τι έγινε. Πόσο κόσμο είχατε? Ήταν κοντά στις 12.000. Πολύ καλό νούμερο. 11. Πολύ εκεί καλό νούμερο. Κοντά στις 12.000. Πάνω από 10.000 αυτό το μάτσι είναι πάρα πολύ καλό νούμερο. Εντάξει, μην ξεχνάμε, ο κόσμος έχει ξενερώσει. Ήταν βρεξενερωμένο κόσμο. Ήταν 6 ώρα το ναι, μάτσι. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, δεν ψάχνουμε, δεν ψάχνουμε δικαιολογίες. Ο ΠΑΟΚ, καλός ή κακός, αν δεν παίζει μπάλα ο κόσμος δεν έρχεται. Και επειδή ο κόσμος του ΠΑΟΚ έχει πολύ κόσμο, ο ΠΑΟΚ μάλλον, ναι, στην επαρχία, άμα ξενερώσει ο ΠΑΟΞής, παιδιά, δεν γεμίζει τούμπα. Δεν σηκώνεται άλλος να έρθει από την Αλεξανδρούπολη με το λεωφορείο μετά. Δεν θα κάτσει να κάνει 200 ευρώ για να βλέπει τον ΠΑΟΚ να μην μπορεί να αλλάξει μια δεύτερη παλιά. Δηλαδή μια ολόκληρη Θεσσαλονίκη δεν μπορεί να γεμίσει μια τούμπα, ρε. Μια χαρά μπορεί να τη γεμίσει. Αυτή η επαρχία δεν ήρθε, δεν γέμισε η τούμπα. Να σου πω κάτι πιο μπροστά. Άλλοι κάνουν 17 εισιτήρια σε μια ολόκληρη πόλη. Σφαγή τη Σλόβαν λένε εδώ με τον πέναλτι. Δεν κατάλαβα. Περαστικά του. Α, έτσι λέει και Ολυμπιακή για εσάς. Περαστικά σας λέει. Ναι, ναι, περαστικά μας. Εντάξει. Εφόσον αυτός ο ΠΑΟΚ των τόσων εκατομμυρίων, ναι, με τον τόσο φίλαθλο κόσμο να παρουσιάζει αυτό το αποτέλεσμα μέσα στο γήπεδο, να παραφέει. Να καλά κάνουν και μας λένε περαστικά μας. Τον Μπέλκα πώς τον είδατε? Μέτριος. Περαστικά. Μέτριος. Εγώ δεν θέλω να μιλήσω, θα πικραθούμε. Μέτριος που είναι η μέρα του Πέλκα. Παιδιά, ο Πέλκας είναι ένας παίχτης που αν του πάει το παιχνίδι μπορεί να βγάλει κάτι καλό μέσα. Αν δεν του πάει το παιχνίδι, είναι αδιάφορος ή είναι φοβισμένος, δεν μπορεί ούτε στο πάρισμα ατομικής βόμβας. Το παιχνίδι πώς θα του πάει? Μέσα στην περιοχή πάρει την μπάλα και βάλε ή απ' έξω? Γιατί απ' έξω δεν κάνει τίποτα ο Πέλκας. Ακούεις Ραπτόπουλος? Όχι, δεν σ' άκουσα καθόλου, φίλε. Έχω δύο τρεις μέρες να σ' ακούσω. Αυτό έχω πει και εγώ για τον Πέλκα εδώ και πολύ καιρό. Μα φαίνεται στο γήπεδο. Δεν ξέρω τι. Είναι δεύτερο σεντερφόρ ο Πέλκας, δεν δεκάρι. Δεν ξέρω αν είναι δεύτερο σεντερφόρ. Δεύτερο φόρ είναι. Το δεκάρι με την έννοια του δεκαριού δεν υπάρχει. Όχι.
ούτε σάκο, ούτε μπίζες βάλουμε τις χιλιές. Και δύσκολα βρίσκεις. Του γιώτη. Σαμόνα. Του γιώτη τώρα. Παιδιά, εγώ δεν ξέρω τι λέτε. Εδώ μαζένω κάνει. Η ομάδα φάνηκε προχθές ότι μπήκε να πάρει το παιχνίδι. Απλά η ομάδα. Εχθές, συγγνώμη. Εχθές η ομάδα από το πρώτο λεπτό μπήκε για να πάρει το παιχνίδι. Εγώ πιστεύω ότι η ομάδα φοβήθηκε. Η ομάδα δεν φοβήθηκε. Η ομάδα δεν φοβήθηκε. Πήραν χαμπάρι το τι έχει να γίνει πλέον από εδώ και αυτό πέρα. Σου λέω, γι' αυτό σου λέω ότι. Ναι. Τι πήραν χαμπάρι, ρε. Πήραν χαμπάρι το τι έχει να γίνει από εδώ και τι πέρα. Έχει να γίνει. Γιατί αν ξεκινήσανε. Γιατί αν ξεκίνησε ο κόσμος με αυγά και γιαούρτια. Πόσοι ήταν, ρε. Όσοι ήταν. 5, 3, 2. Πλέον. Είναι 20. Καλά, καλά. Πλέον ναι. Ο κόσμος δεν τους δίνει άλοθη. Θες να μια αλήθεια και οι δύο Κύπροι σας. Κάτσε να πω μια καλημέρα στο Γιάννη το Χιλιδίδη, το φίλο μας. Όταν ο ΠΑΟΚ είναι πέμπτος, δεν γίνεται τίποτα στην Τούμπα. Όταν ο ΠΑΟΚ δεν χάνει από τον Άρη στην Τούμπα ή τον Ηρακλή, δεν γίνεται τίποτα. Είσαι ο πρώτος στο χωριό, ρε φίλε. Κάτσε, ρε φίλε. Τώρα που πήγε 11ος, άρχισε να φωνάζει. Κάνεις πολύ το... μεγάλο λάθος. Δεν κάνω κανένα λάθος. Ο κόσμος δεν φωνάζει γι' αυτό. Γιατί φωνάζει. Γιατί, ναι. Για την αγωνιστική απραξία. Σιγά μου, το ότι μπαίνουν μέσα και είναι αδιάφοροι και φαίνεται ότι είναι αδιάφοροι. Γιατί όταν φτάσατε 11. Συγγνώμη που θα το πω, γιατί δεν έχω καμία εμπάθεια με τους παίκτες, αλλά βλέπεις έναν Κλάους Αθανασιάδη. Σαν να μην υπάρχει. Σαν να μην υπάρχει. Μπήκε εχθές το απόγευμα στο γήπεδο. Και τα χιλιόμετρα που έκανε το παλικάρι, γιατί εγώ είμαι από αυτούς που 2 χρόνια το λέω αδιάφορο και περιπατητή μέσα στο γήπεδο. Εχθές, μέχρι και το λεπτό της αλλαγής, αν τον παρατηρήσατε, όλο το παιχνίδι ήταν στο σπριντ. Και εκτός από αυτό, δεν φορτώθηκε κιόλας ο Κλάους για να πάρει την τελική πάσα. Και ξέρεις Stop. Γιατί σου λέει για διάφορους παίχτες. Δεν μπορεί, ρε φίλε, εσύ να χάνεις το μάτς με τον Πανιόνιο κάτω. Και... γιατί να βάζεις το κεφάλι κάτω όπως το σκυλί βάζει την ουρά στα σκέλια να γυρίσει Θεσσαλονίκη. Να πηγαίνεις στο πάρτι που κάνει ο φίλος ο παίχτης του Πανιονίου και να είσαι τραλαλά και τραλαλό. Κατάλαβες. Φίλε, οι άνθρωποι είναι επαγγελματίες. Και στο πάρτι θα πάνε. Και εμείς είμαστε επαγγελματίες. Έλα, βρε, τι επαγγελματίες είστε. Λοιπόν, καταρχήν εντάξει, εγώ πιστεύω τώρα αυτά που είδε ο προπονητής και έδιωξε το Χατζησαΐα ή το έναν ή τον άλλον. Καταρχήν για τους καινούργιους παίκτες πρέπει να δοθεί μια πίστοση χρόνου. Μην ξεχνάμε ότι παίκτες όπως ο Γκαρσία, παίκτες όπως ο Κοντρέρας, παίκτες. Σαρδελάτη. Ναι, παίκτες οι οποίοι είναι καλοί παίκτες. Σαρδελάτη. Τη δεύτερη χρονιά δείξαν πιο πολλά πράγματα από την πρώτη. Έπαιζε ο Γκαρσία όταν του είπε σαν τέλο. Την πρώτη χρονιά που ήταν χωρίς προετοιμασία, όχι. Η δεύτερη έπαιζε μια χαρά. Μάλιστα. Γι' αυτό. Ναι. Και με το Βαρέλα, ίσως πρέπει να κάνουμε λίγο υπομονή. Αυτό που είμαι εγώ τη άποψη. Δεν τον είδε ο Διαστρίβηρα, Γιώργο. Ε? Ούτε το μυαλό του στρίβει, ούτε το κορμί του. Για μένα, καταρχήν, δεν έχει την τύχη. Τύχη να έχει. Ναι, ο Βαρέλα. Ναι. Να έρθει στην ομάδα και να βρει έναν αμυντικό που να είναι χρόνια στο μάτι. Γιώργο, δεν στρίβει δεξιά η πλευρά, ρε. Έχει φρακάρει. Κόλλησε το επικαθήμενο, η γωνία φράκαρε, δεν στρίβει. Εντάξει, πολύ αυστηρό. Πολύ αυστηρό. Αριστερά γυρνάει, δεξιά δεν στρίβει καθόλου. Πολύ αυστηρό. Γεια σου, Γιάννη. Εδώ μιλά. Πολύ αυστηρό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, εντάξει, έχει κάποιο λίγο αυστηρό εδώ. Γιώργο, συγγνώμη, λίγο να σε διακόψω. Είπε δεν βρήκε κάποιον αμυντικό. Ναι, δεν βρήκε κάποιον χρόνια αμυντικό στην ομάδα. 2,5 χρόνια, 3 έχει τον Τζαβέλα. Καλά, εντάξει τώρα, αυτό είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Δεν κατάλαβα γιατί τι θέλει να πει. Δεν αμυντικό, είναι κάτι άλλο αυτό εκεί. Τι είναι. Είναι για να βγαίνει έτσι. Εγώ ξέρω ότι γραφείο συνοδών. Εγώ ξέρω ότι στον ΠΑΟΚ τον πήρανε για αριστερό μπακ και επειδή έπεσε σε προπονητές που ήθελαν το αριστερό μπακ να το παίζει full back, συγγνώμη, κάποιος κουράστηκε. Και αναγκάστηκε λόγω της φιλίας του με τον Γιώργο τον Σαββίδη να παίζει center back. Ναι. Και επειδή στην εθνική ο προπονητής που έχεις και τα κολλητιλίκια που έχεις, ναι, όμως εκεί πέρα δεν παίζεις full back, γιατί το back της εθνικής είναι μέχρι τη γραμμή. Δεν μετά μπορεί, μας πιάνει ήλικο. Μπορεί να φάει η Παπασταθόπουλο και αυτό, ρε. Ναι. Εκεί πέρα πλέον είναι αριστερό back. Περαστικά σας. Έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα είναι γεγονός, εγώ συμφωνώ ότι όντως η ομάδα μπήκε για να κερδίσει. Είναι δηλαδή, μου έκανε εντύπωση το ότι η ομάδα, πώς το λένε, μέσα σε μια τέτοια κρίση και τα λοιπά, που ουσιαστικά δεν είχε ποτέ και τα τώρα τελευταία τα καλά αποτελέσματα στην Τούμπα με τους Ευρωπαίους, μπήκε να κερδίσει, δηλαδή μπήκε με πάθος. Σίγουρα ο αντίπαλος ήταν τουλάχιστον 2 σκάλες πιο κάτω, δηλαδή
αυτό που δοκίμασαν οι ραδιοπαραγωγοί πολλών σταθμών να μας τη βγάλουν Μπαρτσελόνα αυτή την ομάδα, για να και εγώ δεν ξέρω τι, να λέμε δηλαδή ότι α, μάει και ποια ομάδα κερδίσαμε κτλ. Δεν νομίζω ότι μάσησε και τσίμπησε ο κόσμος. Τώρα από εκεί και πέρα ο ΠΑΟΚ αυτό που χρειάζεται για μένα προσωπικά είναι ένα σερί νικών και χωρίς ποδόσφαιρο. Με μισό μηδέν νίκες. Δεν τον ενδιαφέρει το ποδόσφαιρο τώρα έτσι όπως είναι. Πού είσαι ρε καρπουζά. Τώρα έτσι όπως είναι, ναι, για μένα δυστυχώς. Πάμε ένα διάλειμμα. Κι άλλο. Τα αμάξια για τα νεκροταφεία είναι, δεν είναι για κάτι. Έλα ρε ξυπνιόλοι, ξέρετε από αμάξια τώρα. Άσχετη. Πανάσχετη. Άσχετη. Υπάρχει άλλες ομάδες στην πόλη, υπάρχει ο Άρης, υπάρχει ο Ηρακλής, ο οποίος ορίστε κατεβαίνει, να πούμε, κατεβαίνει με το 5-3-2 στο 5, Αγρίνιο. 10-10-10 κατεβαίνω τα σκαλιά. Λαράκι, στην έκατσε πέρσι ο Ηρακλής. Εκεί. Πού είναι φέτος. Τι διούλα σου κάνε. Τι διούλα σου κάνε. Πού είναι φέτος. Ο Ηρακλής λοιπόν με τον Καγιούλη στην ηγεσία, τον οποίο κυνηγάνει ο παδί του Ηρακλή. Τελειώσατε κύριε Καγιούλη και τα λοιπά. Βλέπω ότι ο κύριος Καγιούλης παραμένει. Βλέπω κάτι άσους με τα Γιάννενα ωραίους, όμορφους, γίνανε ομορφιές, ωραίες. Βλέπω ότι πάει για να πάρει δανεικούς, δανεικά, και να τη βγάλει φέτος τη χρονιά. Φέτος θα τη βγάλει. Πήγανε, δεν ξέρω, φέτος λέμε. Εντάξει, θα τη βγάλει τη χρονιά. Φέτος λέμε. Τσούκου, δεν ξέρω. Αν τη βγάλει τη χρονιά, είναι άξιο συγχαρητήριο ο Καγιούλης. Μια που είπες για Γιάννενα. Ναι. Νομίζω τα Γιάννενα δεν βγαίνουν Ευρώπη, για άλλη μια χρονιά. Δεν ξέρω τι κάνουν τα Γιάννενα. Λόγω των οικονομικών προβλημάτων. Έτσι δεν είναι. Δεν μας νοιάζουν τα Γιάννενα αν έχουν οικονομικά προβλήματα. Όχι, επειδή έχουν σωθεί, λέω, και επειδή δεν βγαίνουν και Ευρώπη. Δεν βγαίνουν λόγω οικονομικών προβλημάτων. Ναι. Εντάξει, η ομάδα θα πάει τρένο από εδώ και πέρα. Δεν είπαμε τίποτα. Όχι, τι είπαμε, ότι θα πάει τρένο η ομάδα. Τρένο η ομάδα, μπράβο. Αυτά είναι γνωστά, ρε παιδιά. Είναι γνωστά. Η Τρίπολη την τρύπησε 2-1 τώρα την ομάδα του Πετράκη. Τρύπησε ο Καγιούλης 2-1 την ομάδα του Πετράκη. Βγάλαν και ανακοίνωση αυτά τα χαϊβάνια γιανιώτες. Ότι στήριξης, αδέρφια και έτσι. Αδέρφια μου, αλήτε πουλιά. Θα χάσουν από τον Ολυμπιακό. Θα χάσουν από τον Ολυμπιακό. Αδέρφια μου, αλήτε πουλιά. Κλάι μάιν. Δηλαδή είμαστε με τη διοίκηση. Σωμένοι είμαστε. Μην το λες αυτό. Μην το λες. Κάποιος θέλει να φάει κάποιον μες τον Ολυμπιακό. Εκεί αυτό που βλέπω ότι μέσα στο Δεκέμβριο θα υπάρξει θέμα σε άλλη ομάδα της πόλης είναι τα οικονομικά του Άρεως. Γιατί έρχονται Χριστούγεννα, εγώ δεν τα ακουστάω τα Χριστούγεννα, αλλά μέσα στα Χριστούγεννα και στην Πρωτοχρονιά μπαίνουν τα δώρα, μπαίνουν... Εκεί τι θα μπει, Κωστή? Τι θα μπει? Ένα παλούκι... Μόνο σακούλες από το σούπερ μάρκετ με τρόφιμα, ναι, τίποτα άλλο. Ένα παλούκι θα μπει. Βλέπω ότι υπάρχει ανησυχία στους παίκτες του Άρη σχετικά με το τι γίνεται τώρα που η ομάδα ανεβαίνει, παίρνει τα πάνω της όσον αφορά το κομμάτι το οικονομικό. Μαθαίνω ότι με 1,5 εκατομμύριο ευρώ είναι 802 αν τα πάρει ο κύριος από οποιοδήποτε θέλει να αγοράσει τον Άρη. Θα φύγει. Βεβαίως. Είναι καλή επένδυση αυτή τη στιγμή ο Άρης. Μηδέν χρέη να τον πάρεις με 2 εκατομμύρια και του χρόνου καλώς εχόντων των πραγμάτων θα ανέβει στην Αλφαεθνική κουτσά ή στραβά. Αν ήταν κάποιος έξυπνος αυτή τη στιγμή θα έδινε 2 εκατομμύρια στον μεγαλομέτωχο για να πάρει τις συμμετοχές. Τώρα το 1 εκατομμύριο που χρωστάει ο Άρης στη ΔΕΗ είναι του Ψηφίδη χρέος. Κύριε, μπορώ να μπω σε μια τάξη οικονομική όσον αφορά την ομάδα μας η οποία χρωστάει κάποια χρήματα στη ΔΕΗ και παρακαλώ, κύριε. Παρακαλείς, η ομάδα του Άρης ζητάει το ρεύμα, το φως της. Έχει δώσει σοβαρές καταστάσεις στον χώρο του αθλητισμού. Εμείς βάλαμε γκολ το 1970 όταν η Σαπουτζάκη είχε περίοδο, κύριε. Και νομίζω ότι η ομάδα του Άρεως μας αξίζει μια διάταξη. Παρακαλώ, κύριε Ψηφίδη, να κάνουμε ένα διακανονισμό. 4.000 μήνες να δίνετε από 300 ευρώ. Κύριε μου, δεν έχουμε 300 ευρώ. Δεν ξέρω πώς θα γίνει αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται να διαγράψετε το χρέος όπως ο κύριος είχα διαγράψει τα χρέη του ΑΣ Αθηνών, αν δεν κάνω λάθος. Κύριε, δεν γίνονται αυτά, κύριε. Μα πόσο, κύριε Παπαντονίου, κύριε, ο Άρης μας. Ο Άρης είναι ομάδα ιστορική, κύριε. Επικατοχής, κύριε μου, ο Άρης μας
Είχε ήρωες. Στο θέμα μας, κύριε Ψηφίδη, στο θέμα μας. Τέλος πάντων, κλείνει η παρένθεση. Στο θέμα μας. Οι λίρες κάτω από το Χαριλάου είναι ακόμα. Μπορούμε να τους βρούμε να πληρώσουμε το ρεύμα. Να σκάψουμε το γήπεδο δηλαδή. Έσκαβε ο Σαουρίδης 18 χρόνια, κύριε, και δεν τις βρήκε τις λίρες. Δεν βρήκε τις λίρες ο Σαουρίδης. Και ο Κόντης μαζί με τον Νέγρη. Ναι, ναι, ναι. Βλέπω εγώ τώρα να πάμε λίγο στα σοβαρά. Ποια σοβαρά, μωρέ, να πάμε. Τα παιδιά θα έχουν πρόβλημα. Ποια παιδιά θα έχουν πρόβλημα. Να και ο Ελληνικός. Ποια παιδιά θα έχουν πρόβλημα. Ποια είναι Ελληνικός ή Τούρκικος. Αυτός είναι. Άλλοι λένε Τούρκικο, άλλοι το λένε Ελληνικό. Ελληνικός. Ποια παιδιά θα έχουν πρόβλημα, ρε. Οι μόνοι ποδοσφαιριστές που δεν είχαν πρόβλημα σε αυτή την πόλη ήταν οι ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ. Κανένας ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ δεν έχασε λεφτά. Εγώ μιλάω για τα παιδιά του Άρη. Κάτσε, ρε, περίμενε να κάνουμε μια φήμη. Μην βιάζεσαι. Λέω ότι η μόνη ομάδα που δεν έφαγε λεφτά από τους παίκτες της. Από ιδρύσεώς της και τα λοιπά είναι ο ΠΑΟΚ. Τώρα χρειάστηκε όμως και κάποιοι να χαρίσουν εκατομμύρια, έτσι. Εντάξει, πήρανε όμως. Δεν τα άφαγαν. Δεν είναι και Άγιο Σωματείο, δεν είμαστε και Άγιο Σωματείο. Όσον αφορά τον εργαζόμενο, ρε, μια χαρά Άγιο Σωματείο είναι. Όσον αφορά τον εργαζόμενο, και δεν μιλάω τώρα για ερασιτέχνη και τα λοιπά που δεν πληρώνουν τα παιδιά γιατί είναι ερασιτέχνες. Εγώ σου μιλάω για την ΠΑΕ. Ναι, κατάλαβα. Από το 79 που έγινε ΠΑΕ. Δεν άκουσα παίκτη του ΠΑΟΚ να βγαίνει και να λέει η δείξη, η μπήξη. Με χρωστάνε με αυτό και τα λοιπά. Τώρα, θα κάνω αν τα παίρναν από τον Πασόκ, αν τα παίρναν από τον Τζοκατζόπουλο, αν τα παίρναν, ξέρω εγώ, από την Πετραλιά, αυτό είναι άλλο κομμάτι. Αν του τα έκανε ο Τσίπρας τα 50 εκατομμύρια 10, αυτό είναι άλλο κομμάτι. Αλλά παίκτη, ο ΠΑΟΚ δεν χρωστάει. Τα αμαρτωλά σωματεία τη πόλεω είναι ο Ηρακλής που έφαγε ένα κάρο λεφτά από του παίκτε κάνοντα το αφημί του. Με τον Ποντίον Κατερίνης και ο Άρης το δείξε εξαμαρτήν ούκ ανδρός χονδρού σοφού, συγγνώμη που έφαγε τα λεφτά δυο φορές με πτώχευση, με άρθρα, με διατάξεις κτλ. Ωραίο μήνυμα, ρε. Και ο μήνυμα. Για μας το μήνυμα του φίλου. Ράπη ομάδα χτες έπαιξε ώστε με τα λεφτά της πρόκρισης να πληρωθεί το συμβόλαιο του Τζαβέλα. Ξεκούρασε τα λεφτά ο Γιώργος. Άμα μπορείς, διάβαστο χωρίς γέλια. Έχω πρεσβειοποία. Γιώργο. Ναι, πες μου. Εκεί στην Αθήνα που πήγες και έκανες τα κουλτουριάρικα πράγματα. Άντε με τα κουλτουριάρικα. Ναι. Καταρχήν, λατρεύω τις Αθηναίες, άρρωστος φίλε. Ναι. Άρρωστος με την αθηναϊκή κουλτούρα. Με τις Αθηναίες. Ναι. Πήδηξες με τις Αθηναίες ή με την αθηναϊκή κουλτούρα. Με την αθηναϊκή κουλτούρα εννοώ, πρόσεξε, την οποία έχουν οι Αθηναίες. Δηλαδή, οι οποίες, πρόσεξε, δεν είναι Αθηναίες. Είναι από την Καλαμάτα, είναι από τη Θεσσαλονίκη, είναι από την Τρίπολη, είναι από την Καρδίτσα, είναι από την Κόρδο, αλλά αποκτάνε πλέον την κουλτούρα της πρωτεύουσας. Του λεκανοπεδίου. Ναι. Τι είδες δηλαδή, ρε. Πρόσεξε, μόνο προς τη διασκέδαση. Δηλαδή το να πηγαίνει σε ένα περίπτερο και να σου λέει ο άλλος. Και να του λες εσύ ευχαριστώ, ξέρω, μου στο νερό και να σε κοιτάει και τον έβρισε στη μάνα. Γιατί δεν του είπες εσύ, έλα μου να σου πω λίγο. Έλα μου λίγο να σου πω. Διόντως είναι λίγο αγενής, είναι λίγο αγρίκη σε κάποια πράγματα. Απίστευτα, γιατί πήγε για τα μέλια, απίστευτα επαγγελματίες. Δεν παίζει δηλαδή αυτό το δικό μας εδώ, ποτέ τα θέλεις χτες και να τα βολέψουμε και να τα δούμε και στο φιλότιμο. Έλα, έλα να βάψεις. Έλα να βάψεις. Έτσι ακριβώς. Όσο κάνουνε φίλε μου, τόσο μπράβο, πάρ' τα τέλος. Ή αν το καταλαβαίνεις ότι είναι. Ότι δεν έχει λεφτά να σε δώσει. Το καταλαβαίνεις αμέσως. Γιάννη, αυτός γιατί μου πειράζει το μικρόφωνο συνέχεια. Για να μπορείς να μιλάς με τα γάρι του Πιώτικο. Για πες και τα γάρι και του Πιώτικο. Το φαΐ τους καλό. Όχι. Όχι, δεν έχουν ιδέα στο να τρώνε οι άνθρωποι. Ένα σουβλάκι, σε παρακαλώ. Α, καλά, αυτό είναι το λιγότερο. Αλλά δεν έχουν ιδέα. Δηλαδή, αν πας με τη λογική. Μπαγιατήλα. Όχι μπαγιατήλα, στο θέμα τι σου σερβίρουν. Δηλαδή, αν πας τη ποικιλία. Δηλαδή, αυτοί, ας πούμε, ένα παιδάκι μου εκεί, τα τόστα, ας πούμε, πώς έχουμε μύθα του στάδικα, έχουν μόνο σαλάμι, κασέρι, ντομάτα. Όχι κασέρι. Ρεσίστη. Ναι, κασέρι, εμείς το λέμε. Τυρί. Τυρί. Αυτοί έχουν τυρί μέσα τώρα. Αλλά θέλω να σου πω ότι στο φαΐ, όχι, αν πάει κάποιος και πει ότι πάω στην Αθήνα για να φάω, εντάξει, έχει σοβαρό θέμα. Από θέμα όμως αρχαιολινικής κουλτούρας, πολιτισμού. Πώς την είπες? Αρχαιολινική κουλτούρα και πολιτισμός. Τώρα έτσι πως την έχουν κάνει. Μην τώρα θα βγει κανένα φούρναρη τώρα. Ρε, τι σε νοιάζει αρχαιολογική. Όχι, άμα θες να πας να δεις. Κάθε Κυριακή έχουν τζάμπα την Ακρόπολη. Καμία σχέση, άστο. Κοιτίδα του πολιτισμού είναι η Αθήνα. Ναι, εντάξει, εδώ δεν έχει να δεις. Έχει, αλλά καμία σχέση με το άλλο. Σταμάτα ρε ΠΑΟΞΙ, για πολιτισμό μιλάμε. Σταμάτα ρε, για πολιτισμό μιλάμε. Για πολιτισμό μιλάμε. ΠΑΟΚ αφούρεσε, λέω. ΠΑΟΞΙ καρνίβαλε. Πράγμα είσαι. Με πήρε κι άλλος τηλέφωνο και με λέει «Μας πρίξατε ρε όλη την ημέρα από το πρωί με τον ΠΑΟΚ σας λέει». Λέει, γιατί θες να ρωτήσεις, όλο σε κόβω. Κάτι θες να ρωτήσεις για Αθήνα. Θα σταματήσεις ρε τρόμπα. Όχι ρε. Κάτσε να ακούσουμε τον άνθρωπο. Σε έχει λείψει, είναι γεγονός, μια τέτοια στήλη εκπομπή δικιά σου και τηλεοπτική, αλλά και λίγο
Τη ραδιοφωνική δεν την ακούν τόσο πολύ. Ε, πού να την ακούσουν. Είτε τη βραδινή είτε τη μεσημεριανή. Από το ίντερνετ. Α, μόνο από το ίντερνετ. Ναι, ναι. Την τηλεοπτική την βλέπουν πάρα πολύ. Του έχει λείψει ένα στυλ τέτοια εκπομπή. Κάτω. Ναι, το γουστάρουν αυτό. Και αυτό που μου είπανε και μα τιμάει ω Θεσσαλονίκη. Πού κινήθηκε, σε ποια περιοχή. Παντού δεν είχα θέματα. Ναι. Κυρίω Εξάρχεια. Τέτοιο κουμούνα που είσαι. Ναι. Βέβαια, εντάξει. Με το που είπε Εξάρχεια, κοίτα εδώ, έβγαλε τον Τζίπρα. Βρε καλό στο παλικάρι μα. Λοιπόν, το είχα διαβάσει. Είστε εσείς, ρε. Λοιπόν, μιλάτε για πολιτισμό εσείς οι Θεσσαλονικείς εδώ. Ναι. Και πήγε ο άλλος κάτω στην Αθήνα και είδε τους πολιτισμένους. Άσε μας, ρε φίλε. Σταμάτε τώρα. Πολιτισμένους τώρα στην Αθήνα. 1971. Άσε ναι. Μπορείς να μην μιλάς λίγο. Όχι. Εξοργισμένος από τα γιουχαίσματα στην προβολή του Παπαφλέσα, στο φεστιβάλ του 1971 ο Δημήτρης Παπαμιχαήλ ζητούσε την κατάργησή του. Προσέξτε τι έπαθε ο άνθρωπος. Τι πολιτισμικό σοκ έπαθε από τις παροξίδες. Όπως σημείωνε τότε στην εισαγωγή του σε κείμενό του στην απογευματινή ο Δημήτρης Λιμπερόπουλος, ο Δημήτρης Παπαμιχαήλ δεν ήταν το 1971 ο γοητευτικός έμπειρα μια που μας αποκαλύφθηκε το 59 το ξυλοβγή για τον παράδεισο και χαστούγγιζε την εθνική μας γατούλα Λίκη, αλλά ένας όριμος 36 με αρκετά παραπανήσια κιλά, από το ουίσκι συμπληρώνω εγώ, που εσάρκωνε ένα από τους σημαντικότερους ρόλους της καριέρας του στον κινηματογράφο τον Παπαφλέσσα. Πρόσεξε τώρα. Βρισκόμαστε στα τέλη Σεπτεμβρίου του 1971 με τον Παπαμιχαήλ να έχει μόλις επιστρέψει από τη Θεσσαλονίκη, έξαλλος με τη συμπεριφορά των θεατών από τη Νεάπολη. Πήγαν να δουν θέατρο. Πήγαν από το Κορδελιό να δουν θέατρο. Άκτορα. Με τη συμπεριφορά των θεατών στην προβολή του Παπαφλέσσα στο Διεθνές Φέστιβαλ Κινηματογράφου. Λοιπόν, πήγαν οι παοξίδες με τα δόντια τα χρυσά και τις αγιονάρες, τις Μιτσούκο, τις γλιστερές. Να δούνε με τον ήχη το βρώμικο να πούμε και το κάκαδο στη μύτη να πάνε στο θέατρο τώρα. Να δουν τον Παπαφλέσσα. Να περίμενε. Δάχτυλο σε αγιονάρα μέσα. Άκου τώρα. Το δάχτυλο στον ήχη, το τελευταίο που βγάζει το κάκαδο, αν σε σταματούσε ο ασφαλίτης, ήταν όπλο και πήγαινε για οπλοκατοχή μέσα. Τον ήχη δηλαδή, πρόσεχε. Έγινα έξαλλος, λέει ο Παπαμιχαήλ. Φανταστείτε σε τι πολιτισμένη πόλη ήρθε. Μίσησα την οργανωμένη οχλαγωγία του φεστιβάλ. Εκείνων που μετέτρεψαν την αίθουσα σε εξέδρα γηπέδου. Ντροπή του τέτοια ασέβεια. Δεν σεβάστηκα καν τον Θανάση Βέγκο, που περιέφεραν στους ώμους τους κανιβαλίζοντας τον, ουρλιάζοντας ΠΑΟΚ ΠΑΟΚ. Και όμως σε συνέντευξη τους ισόμισό μισό. Στάξε λίγο. Δήλωνε ασυγκράτητος και πρόσθετε με χιούμορ. Εκπλήττομαι μάλιστα που δεν κάλεσαν μάλιστα στην Επιτροπή των Γουλανδρή και στην απονομή των Κούδα. Δεν δίστασε να ζητήσει την κατάργηση του φεστιβάλ υπογραμμίζοντας. Δεν σεβάστηκαν τίποτα. Έβριζαν όλους τους συντελεστές, σφύριζαν στην έναρξη, γιουχάριζαν στο φινάλε. Εξεπλάγει γιατί με αποδοκίμαζαν στην απονομή, ενώ εγώ χειροκροτούσα όλους τους νικητές. Αφού είσαι γάβρος, ρε! Αφού είσαι γάβρος, γι' αυτό σε βρίζανε. Επρόκειτο για ένα φεδρό συρφετό αγέλης, φανατικό της εξέδρας, καφενόβιους. Ήταν δεν ήταν 300 άτομα. Ήρθαν με σκοπό να μετατρέψουν το φεστιβάλ σε εμποροπανήγυρο. Γι' αυτό είναι προτιμότερο να καταλήξουν. Γι' αυτό εσύ πήγες και βρήκες πολύ κοντά. Όχι, θα σου πω εγώ. Στην Ακρόπολη. Καταρχήν. Τα καγγέλια. Με τον Στέφανο στρατηγό και τον Παπαμιχαήλ 180 κιλά. Καταρχήν μισό λεπτό. Πάω, πάω. Θα τρελαθώ. Θα πούμε λίγο κάτι. Λέγε. Πρώτον, καταρχήν για μένα έδειξαν ότι έχουν κουλτούρα και πολιτισμό οι Θεσσαλονικείς. Μισό λεπτό που κράζανε το Παπαφλέσσα το έργο. Και πήρανε το Βέγκο στα χέρια του. Φυσικά ο ίδιος ο Θανάσης Βέγκος και ο Ντίνος ο Κατσουρίδης το έχουν πει αυτό. Αν μπράβο, να σταματήσει λοιπόν ο Παπαμιχαήλ. Εντάξει τώρα είναι και συγχωρεμένος ο άνθρωπος, δεν κάνει τα λέμε αυτά. Αλλά εντάξει τώρα. Τι έγινε δηλαδή. Τι έργο τώρα ήταν αυτό. Έλα αυτό και αυτοί όλοι που γυρίζαν αυτά, ο Τζέιμις Πάρης και αυτά.
σε έκανα να αισθάνεσαι ντροπή που σε Έλληνα. Σε λάτα να τα πάρετε και τέτοια. Τι έργα ήταν αυτά, μωρέ. Το φιλαράκι θα μαλώσουν. Κάτσε, βρε το πουλέν μου δεν θα τα βάζει. Καλά τώρα. Με το πουλέν μου δεν θα τα βάζει. Εντάξει. Δηλαδή επειδή ήταν δεξιό το έργο, εσύ. Όχι, όχι, όχι γι' αυτό. Όχι γι' αυτό διαφωνώ κάθετα. Όχι γι' αυτό. Καταρχήν είμαι ο πρώτο που έχει κράξει του αριστερού που την είχαν πέσει στο γονίκο Κούνδουρο τότε όταν είχε γυρίσει το Δράκο. Ο Δράκο. Ναι. Επειδή λέει δεν μπορεί λέει, να παρουσιάζει έτσι το πλωρεταριάτο. Μα έτσι ήταν το πλωρεταριάτο στην Ελλάδα. Τι να κάνουμε. Ναι. Μεγάλε αλήθειε έλεγε ο Κούνδουρο. Ναι. Οι δίθεν επαναστάτε που καθόντουσαν σε μια καφετέρια και πίνανε και κάνανε και ράνανε. Πίνανε. Έτσι. Δε στο Δράκο του Νίκου Κούνδουρου. Τον έχω δει με τον Ηλιόπουλο. Εκπληκτική ερμηνεία. Απίστευτη ερμηνεία. Και ο Κούνδουρο. Και... ναι. Και... οπότε. Και απίστευτη, πώς το λένε, και απίστευτη απεικόνιση της εποχής που κάνει ο Νίκος ο Κούνδουρος. Ναι. Αλλά σε κάτι δίθεν αριστερούς και τα λοιπά. Ναι, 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 βέβαια. Νοείται. Δεν άρεσε το έργο. Πεθαίνει αυτός. Δεν έχει ανάγκη. Δεν άρεσε το έργο. Δεν άρεσε. Άρα, άστα αυτά, Παπα Μιχαήλ, άστα. Καρνίβαλου σας είπα. Γι' αυτό σου λέει, κλείσε τη σελίδα με τον Παπα Μιχαήλ. Δεν μας ενδιαφέρει τι λέει ο Γαύρος. Εμάς μας ενδιαφέρει ότι πήραμε τον Βέγκο στα χέρια έτσι, και τον ακριβώς. Κάναμε Θεό. Φυσικά, που και ο Βέγκος δεν είναι ΠΑΟΚτσής. Έτσι. Έτσι που είναι ο Βέγκος ήταν ο συγχωρεμένος, ο μεγαλύτερος ηθοποιός που έβγαλε η Ελλάδα, να πούμε. Όχι, Ολυμπιακός. Ολυμπιακός. Βάλουμε λίγο, αλλά ήταν από τους μεγαλύτερους. Μια φορά να μην με πας κόντρα και στον κόσμο. Ολυμπιακός. Έλα να σου πω λίγο. Έλα να σου πω. Κάτσε λίγο να μας πει. Το προποτζίδι. Γιατί να μας πει. Πώς ποντάρουνε τώρα οι Έλληνες. Κάτσε λίγο να ακούσουμε λίγο τον παίκτη, τον πράκτορα. Τι γίνεται τώρα, για πες. Κοίτα, καλώς ή κακώς στην εποχή που ζούμε, ο κόσμος. Πολύ κοινό βλέπω. Θέλει το γρήγορο κέρδος. Ναι. Κοινό, σκράτς. Ο σκράτς τι είναι. Τα ξυστά. Τα παλιά ξυστά. Ούτως ή άλλως τα ξύνεις όλη μέρα. Δεν χρειάζεται σκράτς να πούμε. Άμα είσαι άνεργος. Τρία χρόνια, ναι. Καλώς ή κακώς ο κόσμος θέλει το γρήγορο κέρδος. Θέλει στο πεντάλεπτο το 1, το 2, τα 5 ευρώ να τα κάνει 10, 20, 50. Ναι. Κάποιοι είναι τυχεροί και τα καταφέρουν. Μεροκάματο δηλαδή, δεν πάει για πολλά. Ναι. Όχι. Για μεροκαματάκι. Μεροκαματάκι. Ναι, ναι, ναι. Έμφυα. Αυτοί που θέλουν τα πολλά παίζουν τζόκερ, λότο. Ναι. Λότο, Τζόκερ και τέτοια. Ναι. Στο στοίχημα τι παίζουν τώρα, για δώσε τα φώτα σου. Δηλαδή τι ξένο, ελληνικό. Όταν είχε σταματήσει το πρωτάθλημα τρεις εβδομάδες και ήμασταν καινοί εδώ ένα μήνα, εσύ πώς πήγες. Πεσμένος. Όχι, πάει καλά. Πάει καλά. Με το ξένο, Ναι, ναι, ναι. Α, δεν είχε δηλαδή. Ας πούμε να πεις πτώση μεγάλη που να λίγος, σε πει ναι. Λίγος είναι ο κόσμος που ασχολείται μόνο με το ελληνικό στοίχημα. Λίγος είναι. Πιο πολύ είναι ένα 80% μίσο από και 90% είναι πιο πολύ με το ξένο στοίχημα. Ναι. Και ίσως βάζουν τα φαβορί για να κλείσουν δελτία. Τα ελληνικά φαβορί. Α, μάλιστα, για να κλείσει δελτίο. Ναι. Μάλιστα, μπορεί. Εγώ Γιάννενα Ηρακλής Γιάννενα. Να κλείσω δελτίο διπλό. Δεν μου λες τώρα. Κάτι άλογα που βάλατε εκεί, κάτι αλογομούριδες και κάτι αυτοί που έρχονται κάτι περίεργοι και παίζουν. Ναι. Έχει ανοίξει ένα καινούριο παιχνίδι. Παλιό μεν, αλλά καινούριο. Τις κοινομαχίες ο κόκκινος, ξέρουμε ότι εκείνη τη μέρα είχε παίξει, ας πούμε. Ναι, βέβαια. Στις κοινομαχίες. Αλλά και τα άλογα είναι τώρα, Βέβαια, είναι ένα πάρα πολύ ανερχόμενο προϊόν για τον ΟΠΑΠ. Γιατί δεν παίζαν παλιά άλογα. Είχε χάσει την έγκλη του. Είχε χάσει την έγκλη του. Πέρα γιατί. Από αυτό, τα είχε και... Στον υπόδρομο δεν τα παίζαν. Στον υπόδρομο που τα είχε και κάποια λαχεία που πουλούσαν ξεχωριστά. Ναι, είχε χάσει την έγκλη του. Το sweepstake. Τώρα ο ΠΑΠ προσπαθεί να το ανεβάσει. Ναι. Με καινούργια άλογα, πολύ περισσότερα άλογα. Ναι. Με νέους αναβάτες. Έχει όπως είναι με τα σκυλιά και κανονικούς αγώνες και κομπιουτερίστικους αγώνες. Όχι, κανονικούς αγώνες που είναι από τα την Ελλάδα. Τα... Ναι. Είναι από την Ελλάδα και από το εξωτερικό, από τέσσερις χώρες του εξωτερικού. Τρατόπουλο, μπορείς να φύγεις, εμείς θα συνεχίσουμε. Λέει ένας Αργιανός από το κέντρο. Κέντρο. Ένας Αργιανός, ο Βασίλης από το κέντρο, Κουλτουριάρης. Βασίλη. Λέει. Ήταν, λέει, το 1971 μια πρώτη εκδήλωση βλαχομπαρόκ χερπενέδων παοξίδων. Που φανέρωναν την πασοκική τους προσέγγιση με άποψη σε χώρο κουλτούρας. Λέει η άποψη του Γιώργου. Χαρακτηρισμοί ανεπίτρεπτοι. Το ξαναδιαβάζω. Ήταν μια πρώτη εκδήλωση βλαχομπαρόκ χερπενέδων παοξίδων που φανέρωναν την πασοκική τους προσέγγιση με άποψη σε χώρο κουλτούρας. Βασίλη, είσαι λίγο αδιάβαστος γιατί το 1971 δεν υπήρχε Πασόκ. Δεν. Τόσο αδιάβαστο η Σαριανέ. Δεν υπήρχε Πασόκ το 71. Αλλά πρέπει να κράξει τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή, πες Ένωση Κέντρου, εσύ. Πόσο αντιπαοξίζεσαι, ρε φίλε. Άρα και εμείς τι λέμε. Πάντως κρίση έχει ο Άρης για να σου στείλει στο προσωπικό σου το κινητό το μήνυμα. Τι κρίση. Κρίση έχει ο Αριανός. Δεν έχει λεφτά να στείλει στην εκπομπή. Ποιο είναι το τέτοιο τη εκπομπή που στέλνουμε τα μηνύματα. 9.55 κενό μήνυμα στο 54.340. 9.55 κενό το μήνυμα στο 54.340.
Καταλήγουμε ότι η ομάδα σας πέρασε, πήρε τα λεφτά. Διαχειρίστηκε την κρίση. Διαχειρίστηκε καλά την κρίση. Βγήκε καλό εγκλισμό στο ξενοδοχείο και το πανηγύρισε κιόλας. Χάτζευα μέσα στο Facebook και είδα πρωτοσέλιδο. Πάνω από 5 εκατομμύρια ευρώ λέει τα ωφέλη. Και αναρωτήθηκα και έγραψα από κάτω. Πάνω από 5 εκατομμύρια ευρώ τα ωφέλη. Για την ομάδα κάτι. Να δούμε κάτι. Εντάξει, έχουν πέσει λεφτά. Να δούμε κάτι. Πήρατε ένα 100 το Βαρέλα. Ένα 100 το Μαντούρο. Ένα εκατομμύριο το Μάρτινς. Ένα 100 το Βαρέλα και ένα 100 το Μαντούρο. Αν θα μου τα δώσει και πάμε δυο μα στην Ευρώπη. Ναι. Και σε κάποιες άλλες χώρες, ξέρεις τι παίχτες θα φέρεις με 2,5 εκατομμύρια στην τσέπη. Σας πονεί να έχουν αυτά, ρε παιδιά. Ναι, έχει φάει πολύ δάγκωμα. Ε? Πολλοί κόσμος πρέπει να τρώει λεφτά, φίλε. Εγώ πιστεύω ότι. Όχι, εμένα δεν με πονεί, πιστεύω ότι έχει φάει πολύ δάγκωμα. Επειδή ακριβώς δεν γνωρίζει, εμπιστεύεται, ξέρω εγώ, τον κόσμο. Είχε γνωρίζει μπάλα. Ότι θέλει το καλό της ομάδας με ποια λογική. Βλέπεις ότι τους αλλάζει. Δεν είναι δηλαδή ότι έχουν στεριώσει αυτοί εκεί μέσα. Δεν λιώσαν οι καρέκλες. Είναι και επιχειρηματίες. Άρνεσεν έφυγε, ο άλλος έφυγε, ο Τσακόφ έφυγε, ο τρίτος έφυγε. Τώρα ο Βούγκιτς λέει θα. Ποιος θα φύγει? Κάποιοι όπως μένουν. Καλά, ναι, εννοείται αυτό, βέβαια υπάρχουν και κανένα. Ήρθε ο Παντελής Κωνσταντινίδης. Ήρθε ξανά ο Παντελής. Ο Βούγκιτς θα έχει θέμα. Θα έρθει και ο Βρίζας τώρα. Πώς είπες? Δεν ξέρω. Ούτε απέξω, ούτε απέξω, ούτε απέξω. Ούτε απέξω. Ούτε απέξω ο Αεκτζής. Ο Αεκτζής λέω, ο Αεκτζής είναι ο άλλος. Ούτε απέξω ο Γαύρος. Ούτε. Ούτε απέξω λέω ο Γαύρος. Αυτός ο Γαύρος έφερε παίχτες. Ποιος είναι ο Γαύρος? Αυτός έφερε τον Κοντρέρα. Τέτοιος. Ποιος τέτοιος? Ο κύριος. Αυτός έφερε τον Κοντρέρας. Ποιος Γαύρος? Αυτός έφερε τον Γκαρσία. Βοήθησε τον Ηρακλή. Πρέπει να το ανάψουν ένα άγαλμα όλοι οι οπαδοί του Ηρακλή. Ναι. Που εκείνη τη χρονιά μπήκε μέσα και περπατούσε σε εκείνο το Ηρακλή Ξάνθη. Όχι, όχι. Αγώ νόμιζα και τώρα λες για τα Γιάννενα. Για το τότε που έπεφτε με τον Γιωβάνοβιτς. Mm. Και μπήκε μέσα το άξιο τέκνο της Μακεδονίας και περπατούσε και τον βρίζαν όλοι οι Ξανθιώτες. Να είναι καλά ο άνθρωπος. Βοήθησε να σωθεί ο Ηρακλής. Βοήθειά μας. Σε πείραξε? Όχι. Αδιαφορώ. Λες ψέματα. Μάλιστα. Φαίνεται στα μάτια σου ότι σε πείραξε. Και είσαι ψεύτης αυτή τη στιγμή. Ψεύτης. Ψεύδεστε, κύριε, ψεύδεστε. Για τον Ηρακλήμα. Εμένα με πείραξε. Εμένα δεν με πείραξε. Τον Ολυμπιακό, πώς το βλέπετε που παίρνει πρωτάθλημα με μια μέτρια ομάδα, με έναν πολύ κακό προπονητή, με ένα ρόστερ το οποίο άλλες χρονιές δεν θα παίρναγε έξω από το Καραϊσκάκι, με ηγέτη το Φορτούνι, με αναπληρωματικό ηγέτη. Για πες, πώς βλέπεις τον Ολυμπιακό εσύ σαν αντίπαλο, αν τον βλέπεις σαν αντίπαλο? Απαντάει ο Βασίλης από το κέντρο πριν απαντήσεις. Ναι. Κι όμως υπήρχε, λέει, το υπογάστριο που δήλωνε την ανάγκη της αλλαγής και το στέλνω στο προσωπικό του κινητό, λέει, γιατί λόγω πρεσβειοποίησης δεν βλέπει τα μηνύματα. Γεια σου, ρε Βασιλέ, σωστός, μ' αρέσει, τελείωσε, ωραία. Α, Βασίλη. Τι ρομπίνι ήταν αυτό. Λέγε, ρε, μου το παιδιά, ο Ολυμπιακός για μένα φέτος είναι μια διάφορη ομάδα που... Σ' ακούς τον Πειραιά γι' αυτό. Εντάξει, δεν πειράζει. Ένα παοξί, τρει παοξί. Για μένα ο Ολυμπιακός είναι μια διάφορη ομάδα που έπεσε με έναν συγκυριακά πολύ κακό ΠΑΟΚ, με έναν απίστευτα χάλια Παναθηναϊκό. Και ένα θεός ξέρει πως έχασε ο ΠΑΟΚ από τον Παναθηναϊκό. Λοιπόν, και με μια ΑΕΚ που. Σαν να μην υπάρχει είναι στο πρωτάθλημα. Κουλίτσα. Μάλιστα. Λέγε. Λοιπόν, να πω. Πώς βλέπεις τον Ολυμπιακό? Ναι. Καταρχήν, δώσαμε άλοθη στον Ολυμπιακό και οι τρεις. Ναι. Και εμείς και οι Βάζελοι και οι Αεκτσίδες. Ναι. Δώσαμε άλοθη να μπορεί αυτή τη στιγμή να είναι ανενόχλητο στο πρωτάθλημα και να το παίζει και Μπρούκλης. Σίγουρα είναι γεγονός αυτό που λένε ότι είχε κάποια σφυρίγματα στην αρχή, αλλά δεν έπαιξαν καμία σημασία. Ναι. Δεν έκαναν δηλαδή τη δουλειά τους, ας πούμε. Ναι. Λοιπόν, δώσατε άλοθη στον Ολυμπιακό. Φυσικά, τεράστιο, εννοείται. Του δώσαμε δηλαδή το δικαίωμα να λέει. Και με δηλώσεις. Ναι, βέβαια. Πήγα λαφούζος εδώ. Ναι. Σου λέει ο Ολυμπιακός τώρα αυτή τη στιγμή γιατί. Με Μποτία Ντακώστα που του παίρνει ο άλλος την μπάλα στο Αποέλ Ολυμπιακός. Όχι, δεν ήταν. Μόνο ένας ήταν ο Ντακώστα. Ο Ντακώστα. Και του παίρνει και βάζει και τρώει. Γίνεται το άθλιο γκολ. Ναι. Και δεν μπορεί ο δικός μας να τον φάει. Μπορεί να τον φάει μάλλον στο σπριντ. Και δεν μπορεί ο Τζάλμα κάποιος να τη στείλει στα δίχτυα να κάψει το Καρεσκάκι. Να έχουμε συνεχόμενο δεύτερο διπλό. Ναι. Να πάθει κεφαλίτιδα, να παίζουμε με έναν ανύπαρκτο Παναθηναϊκό και οι δικοί μας δεν ξέρουν τι να κάνουν μες στο γήπεδο. Είναι να κοιτιούνται μεταξύ τους, ας πούμε. Ναι, ακούσουμε. Ακούμε. Τι δεν έχετε καταλάβει φέτος από τον Ολυμπιακό? Τι εννοείς? Και από τον Μαρινάκη. Τι δεν έχουμε καταλάβει? Κύριοι, σας κάνω πλάκα φέτος. Ναι. Δεν παίρνω παίχτες, έχω τα ταγάρια που έχω, ναι. Έχω ένα δίθεν προπονητή, ναι. Και παίρνω το πρωτάθλημα. Από το Δεκέμβριο. Από το Νοέμβριο. Νοέμβριο. Σωστό. 11 βαθμούς διαφορά από το δεύτερο. Ναι.
Και από σένα, ΠΑΟΚ, που είσαι ο βασικός διεκδικητής. Είσαι. 15, 17, πόσους. Εγώ έχω χάσει το λογαριασμό. Ναι. Τι δεν καταλαβαίνετε, κύριε. Μαρινάκης είμαι και σας κάνω πλάκα. Ο Ολυμπιακός, ο φίλαθλος, το παίρνει έτσι το θέμα. Δηλαδή λέει, εγώ έχω φίλους γάβρους και μου λένε, δεν φταίμε εμείς που σας το χαρίζουμε και δεν το παίρνετε. Αυτή είναι η ατάμενος. Άρα το παίρνουν έτσι, ρε φίλε, στο χαβαλέ το παίρνουν τα παιδιά. Και καλά κάνουν έτσι. Και πολύ καλά κάνουν. Υπάρχει άλλο φίλο. Εσύ, να σου το πω εγώ αλλιώς. Αυτό που είπε ο Γιώργος. Να σου το πω εγώ αλλιώς. Περίμενε. Ναι. Να σου το πω εγώ αλλιώς. Η ομάδα της καρδιάς σου παίρνει τα ενία. Και παίρνει πρωτάθλημα και κάνει και πλακίτσα και κάνει και το ένα σένα. Δεν σ' άρεσε. Πώς δεν μ' άρεσε. Από εκεί και πέρα τι ρωτάμε, αν τους φιλάθλους του Ολυμπιακού τους αρέσει ή δεν τους αρέσει. Αυτό το πράγμα που βλέπουν, ρε παιδί μου. Αυτό το μέτριο πράγμα που βλέπουν. Που είναι βάσει συγκυριών πρώτο κτλ. Ναι. Δηλαδή. Δεν του δίνουν, όχι, του δίνουν και άλλο ένα χρόνο να ξεκουραστεί η ομάδα, να ξεκουραστεί και λίγο ο πρόεδρος και του χρόνου θα πάμε για μεγαλεία. Στο Καραϊσκάκι και στην Αθήνα οι Ολυμπιακοί και οι Ολυμπιακοί γενιά. Έχουν δει και μπάλα, έτσι. Ναι. Οι Ολυμπιακοί. Παλιά, οι Ολυμπιακοί. Παλιά, περίμενε. Ναι, με κόκαλη. Οι Ολυμπιακοί ναι. Έχουν δει και Ριβάλτο. Έχουν δει και Ριβάλτο. Έχουν δει και. Πώς το λέγανε τον Άκη Γιοβάνι, έτσι. Εσύ δεν τα έχει δει αυτά. Και με Ερνέστο Βαλβέρδε είδαν. Εσύ αυτά δεν τα έχει δει. Για να δούμε πώς αισθάνονται και οι Ολυμπιακοί έναντι των άλλων ομάδων. Είναι αυτό το η ατάκα. Ας προσέκατε, δεν φταίμε εμείς. Έτσι είναι, που... ρε. Έτσι. Πάμε γραμμές, Γιάννη. 2-31-0-90-90-90. Χαιρετισμούς από τον Ασπρόμορφο Πειραιά, μόνο πάω 6-71. Μόνο σου πρέπει να είσαι. Ξέρεις ότι στον Πειραιά έχει ένα μαγαζί, το έχει ένα Ηρακλειδέας, ε. Ναι. Πάμε γραμμές, Γιάννη. Αριστερά, πάμε, πάρουμε γραμμές, δώσαμε γραμμές. Ρεσκατόβλα και καραφλέ, λέει εμένα ο φίλος. Να είσαι καλά, φίλε. Κοινομαχίες είναι αυτό που βάζουν τα σκυλιά και παλεύουν μέχρι θανάτου. Κοινοδρομίες είναι αυτό που έπαιζε ο κόκκινος. Άσχεται. Καλά σε λέει, όντως, καλά σε λέει. Οι κοινομαχίες διώκονται, έτσι. Διώκονται ποινικά. Οι κοινομαχίες. Τι ήταν αυτό που έπαιζε ο κόκκινος. Παίζαν κοινοδρομίες. Ραπτόπουλε, βλάχος είσαι. Και σε λέει έτσι. Και να ήμουν βλάχος και να ήμουν αυτό, εγώ θα έλεγα ότι είμαι κάτοικος γης. Δεν έχω εγώ τέτοια κολλήματα να πούμε. Λοιπόν, χαιρετισμό. Πάμε στον κόσμο, καλημέρα. 3-43, μη στέλνει τέτοια μηνύματα. Καλημέρα, κύριε. Σε έβρισε. Γεια σα, παιδιά. Παρακαλώ. Ο κύριο Κώστα. Καλώ τον. Ναι. Γεια σα, κύριε Κώστα. Καλώ τον. Καλημέρα. Λοιπόν, ναι. Εν συντομία, να βάλω μερικά πράγματα στη θέση. Να βάλει όσα θε. Γιατί ακούω. Να μην χαρακτηρίσω. Δεν υπάρχουν αδιάφορε ομάδε. Υπάρχουν ομάδε που δεν μπορούν. Ούτε αδιάφοροι ποδοσφαιριστές. Ο ποδοσφαιριστής δεν υπάρχει αδιάφορος. Επειδή είναι αυτό που λέει φόρεσες φανέλα και σοβαρακάκι, ποδοσφαιριστής από τη στιγμή που θα μπει μέσα ξεχνάει τα πάντα. Να σε ρωτήσω κάτι, κύριε Κώστα. Ναι. Αφού δεν υπάρχουν αδιάφοροι ποδοσφαιριστές, γιατί φαίνεται τόση πολλή αδιαφορία στην ομάδα του ΠΑΟΚ και δεν παίζουν μπάλα. Δεν νομίζω να είναι ανίκανοι, να μην ξέρουν μπάλα. Δεν το παίρνει ανικανότητα. Κάτσε μισό λεπτό. Κύριε Κώστα, δεν μιλάμε για ανθρώπους που δεν ξέρουν μπάλα ή που ξεχάσανε την μπάλα. Είπες για τον Αθανασιάδη ότι είναι αδιάφορος. Έτσι είπε, ναι. Αυτό μπορεί, αυτό κάνει. Σωστό, συμφωνώ. Μα πέρσι μπορούσε περισσότερα. Μα πέρσι δεν μπορούσε αυτό. Πέρσι είχε το Λίνο. Μάλιστα. Κύριε Κώστα, 18 μάτς. Φέτος δεν μπορούσε και μπόρεσε στο 19ο εχθές. Σύμπτωση. Άμα πολλές συμπτώσεις πέφτουν. Πολλές συμπτώσεις πέφτουν. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Όλα τα χρόνια, εδώ και 50 χρόνια από τότε που κατέβηκα στη Θεσσαλονίκη, γιατί η μάνα μου είναι Θεσσαλονικιά, ειδικά οι φίλαθλοι του ΠΑΟΚ, οι οπαδοί όπως εσπάρτο, μπερδεύουν τη δυνατότητα με την επιθυμία. Δηλαδή το θέλω με το μπορώ. Το μπερδεύουνε. Ναι, το μπερδεύουν. Το θέλω με το μπορώ. Αυτό είναι βαρύ. Τους λες δηλαδή άπαλους. Δεν τους λέω άπαλους. Επειδή ο φανατισμός υπερνικάει τη λογική. Εντάξει. Ο φανατισμός στο συγκεκριμένο θέμα το σημερινό που κολλάει αυτό εγώ δεν αυτό που σε λέει ρε, ότι σταμάτε, ρε, αυτό μπορούνε ενώ εσύ νομίζεις ότι δεν θέλουν αυτό. Δεν είναι αυτό, δεν ισχύει αυτό το πράγμα ρε παιδιά. Ισχύει και παραισχύει. Λοιπόν, δεν μπορεί πέρσι να παίζανε και φέτος να μην παίζουνε. Όλα τα χρόνια, άκουσε με, ναι. Όλα τα χρόνια υπήρχε το άλοθι το ότι φταίνε άλλοι ότι δεν παίρνεις πρωταθλήματα και κυρίως η διαιτησία. Δεν κοιτούσαν ποτέ να κάνουν μια αυτοκριτική τι δεν πάει καλά μέσα στην ίδια την ομάδα.
Διοίκηση είναι αυτή. Προπονητές είναι αυτοί. Επικοινωνία είναι αυτή. Και όσον αφορά αυτό που λέτε, επειδή και η μυρωδιά των αποδητηρίων είναι αυτό που λέτε, γνώρισες. Λοιπόν, όταν μπαίνει ο παίχτης μέσα, επαναλαμβάνω, τα ξεχνάει όλα. Όταν γύριζα από αποστολή και χάναμε, για να σου δώσω ένα παράδειγμα, και βγαίναμε στην Εθνική Οδό, βάζαν στη διαπασόν τα τραγούδια, λες και είχαν κερδίσει. Κύριε, και μένα με έρχονταν να σκάσω. Βέβαια το ξεπέρασα. Κύριε Κώστα, να σας ρωτήσω λίγο κάτι. Να με ρωτήσει. Σε περίπτωση που ο ΠΑΟΚ δεν είχε αυτά τα προβλήματα που έχει τα εσωτερικά και η ομάδα πήγαινε τρένο, θεωρείτε αλλοιωμένο το πρωτάθλημα, ναι ή όχι? Η ομάδα, καταρχάς η ομάδα είναι περιορισμένο δυνατοτήτων. Εγώ έχει ορισμένους παίκτες καλούς. Αν ο ΠΑΟΚ δεν έχανε από τον Ατρόμητο, δεν έχανε από άλλες ομάδες της γειτονιάς, λοιπόν, και δεν έφερνε τα χινάρια του που έφερε. Δηλαδή γιατί να μην 27 βαθμούς, 28. Πιστεύετε ότι θα ήταν αλλοιωμένο το πρωτάθλημα, ναι? Εγώ λέω αδικήθηκε. Δεν δίνω άλοθη στην ομάδα. Απλώς κάνω μια ερώτηση. Οι βαθμοί που έχασε οφειλότανε σε εξωγενείς παράγοντες ή στο ότι η ίδια η ομάδα δεν έπαιξε καλά? Εγώ μιλάω για την ίδια την ομάδα. Εγώ κάνω μια υπόθεση και λέω, σε περίπτωση που ο ΠΑΟΚ ήταν πάρα πολύ καλά, ξεκινούσε τη χρονιά και είχε αυτή τη στιγμή 28 βαθμούς. Ναι. Ήταν ισόβαθμος με τον Ολυμπιακό. Ναι. Θεωρείτε σωστό το πρωτάθλημα ή με αλλοιωμένη βαθμολογία? Υπόθεση εργασίας κάνεις τώρα. Α, καλά. Υπόθεση εργασίας κάνεις. Με το αν συζήτηση δεν γίνεται. Εγώ δεν μιλάω αυτή τη στιγμή για τον ΠΑΟΚ. Εγώ μιλάω για τον Ολυμπιακό που λέτε ότι δεν έχει εύνοια από την Ελλάδα. Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός είναι ο χειρότερος Ολυμπιακός των τελευταίων 20 ετών. Ναι, και αλλά, δεν έχει καμία ήττα. Και οι υπόλοιπες ομάδες έχει τα από τη Λάρισα. Ναι, αυτό και λέμε. Μία έπρεπε ήττα ό,τι να είναι. Έπρεπε να έχει χάσει βαθμούς με τον Ατρόμητο, δεν τους έχασε λόγω διαιτησίας. Και όχι μόνο αυτό το μάτς, για σας θυμηθείτε και άλλα μάτς. Ότι ευνοείται, ευνοείται. Με αυτό λέμε, άρα όχι, άρα μην ψάχνουμε και λένε ότι δεν ευνοείται πουθενά ο Ολυμπιακός, αλλά δεν είναι και άλοθη για τον ΠΑΟΚ. Και αυτό που ακούω να λέτε, ότι ο αντίπαλος του Ολυμπιακού είναι ΠΑΟΚ, ο ΠΑΟΚ που πλανάρασε πλάνη νυχτά. Ο αντίπλος του Ολυμπιακού είναι και θα είναι ο Παναθηναϊκός. Ναι, άλλο το είναι και θα είναι. Βάση δυναμικότητας λέμε. Ποιος Παναθηναϊκός? Τώρα βραδιάτικα. Εδώ οι ίδιοι Παναθηναϊκοί λένε. Ο ΠΑΟΚ του Ολυμπιακού. Και είναι ο Παναθηναϊκός. Ναι, ο Παναθηναϊκός είναι. Για φέτος, για τα τελευταία. Όλα τα χρόνια. Κάτσε ρε, ναι, τι, αφήστε το να μιλήσω. Νευρίασες. Γιατί, εντάξει, τα τελευταία χρόνια. Είπε τίποτα ψέματα ο άνθρωπος. Και τα τελευταία χρόνια είναι ο Παναθηναϊκός. Πάμε, επόμενη γραμμή. Τα τελευταία χρόνια έχει μικρύνει ο Παναθηναϊκός. Ναι. Ο Παναθηναϊκός και ο Πάοκ βγαίνει τέταρτος. Καλημέρα. Άντε ρε. Έχει μικρύνει ο Παναθηναϊκός και τρως 4 άτομα στο τελικό. Έχει μικρύνει ο Παναθηναϊκός. Καλά, χωρίς τον άξονα. Δεν με νοιάζει ο άξονα. Δεν σε νοιάζει. Δεν τα βλέπεις έτσι. Πάμε γραμμές. Δεν τα βλέπεις έτσι. Εσύ τα βλέπει ο άνθρωπος. Κάτσε να ανοίξουμε γραμμές. Τον άξονα και. Έλα, φίλε. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Καλώς τον. Οι γραμμές είναι ελεύθερες. Πέσαν 4 γραμμές μαζί. Κώστα, μ' ακούς. Το 90-90-90 στη διάθεσή σας. Ακούμε, φίλε. Κώστα, μ' ακούς. Σ' ακούμε, φίλε. Άκουσε να δεις κάτι. Εγώ είμαι ΠΑΟΚΣΙΣ. Θα σου μιλήσω με την καρδιά στο χέρι. Τα κάστρα πέφτουν από μέσα. Έλα ρε, καμιά κλισέ έκφραση, τα ίδια και τα ίδια. Άκουσε να δεις κάτι, ναι. Άκουσε να δεις. Τα κάστρα πέφτουν από μέσα, ναι. Για μας εχθρός δεν είναι ο Ολυμπιακός. Εχθρός είναι ο κακός ο ΠΑΟΚ. Πολύ αναστασιάδη διαβάζεις. Ο κακός παράγοντας ΠΑΟΚ, ναι. Ο κακός παίχτης ΠΑΟΚ, ο κακός θυμμένος ΠΑΟΚ και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Μάλιστα. Όταν διορθώσουμε εμείς τον εαυτό μας, τότε θα πάμε αξιόμαχα να διεκδικήσουμε το πρωτάθλημα. Δηλαδή δεν σου φταίει ο Ολυμπιακός φέτος. Ναι, ωραία. Εδώ και 5 χρόνια, ναι. Που είναι ο κύριος Ιβάν Σαββίδης, ναι. Ένας πολύ νοικοκύρης άνθρωπος, ναι. Ένας πολύ καλός άνθρωπος στους λογαριασμούς του, ναι. Αλλά εγώ καταλαβαίνω ότι θέλει να πάρει ένα παίκτη του ενός φράγκου
και να του κάνει 10 και να του πουλήσει. Ασπάζομαι πάρα πολύ εκείνο που λέει, δηλαδή η θύρα 4 που λέει ότι δεν το λυπόμαστε και πολύ. Κάποτε γνώρισα έναν μάνατζερ ο οποίος ήταν να εκτίσει κάποια ποινή. Πάρ' το πιο γρήγορα, ναι. Και μου είπε ο άνθρωπος ότι ό,τι παίχτες βλέπεις να υπολογίζεις τα δύο δέκατα της τιμής του. Εγώ καταλαβαίνω ότι όλα είναι εμπόριο. Καταλαβαίνω. Δεν είμαι μαλάκας. Συγγνώμη για κάνω την πάπια εγώ. Εντάξει, δεν κάνουμε τέτοια. Ρε φίλε, τι μπαίνεις σε τέτοια μανατζερικά εσύ τώρα, ο απλός φίλαθλος που δεν έχεις ιδέα τι γίνονται στα ποδητήρια. Μπαίνεις σε περιπέτεια τώρα να ψάξεις να βρεις τα μανατζερικά. Σε παρακαλώ, ρε φίλε. Μην μπερδεύεσαι να πούμε. Ποιο είναι το κλειδί της ιστορίας, ποιο είναι το κλειδί της ιστορίας. Ποιο είναι το κλειδί της ιστορίας, ρε φίλε. Θες να μας πεις δηλαδή ότι ο Βαρέλα. Μισό λεπτό, ρε φίλε. Θες να μας πεις ότι ο Βαρέλα το 1% είναι πλασματικό. Αυτό θες να μας πεις. Όχι, δεν ξέρω. Τι? Αλλά έτσι μου είπε ο μάνατζερ. Ο επαγγελματίας μάνατζερ. Παλάκας, τρελός δεν είναι. Έλα, άντε, δύο φορές. Αμάρε τον Παουξή τώρα. Ήρθε να με τον Παπαμιχαήλ. Μισό λεπτό λίγο. Ένα σχόλιο. Μετά. Πάμε, επόμενη γραμμή. Πάμε, να έχει ροή. Ξύπνησε ο Παουξής 50 χρονών, έπιανα καφέ με τον μάνατζερ. Έλα ρε φίλε, καλημέρα. Έλα. Καλημέρα. Εγώ είμαι. Εσύ είσαι, ναι. Έλα, να πει καλούμε. Καλημέρα, καλά φίλε, εσύ. Αργιανός από Ζωχό Δημήτρης. Πού χάθηκες ρε φίλε, πού είσαι. Πού χάθηκε και. Πού χάθηκες για. Τι λέει. Τι να λέει ρε φίλε, παιδευόμαστε. Πώς το βλέπεις τον Άρη. Απένταρο. Τι απένταρο ρε φίλε, κάτσε το παιδεύω, κάτσε καλά. Εγώ έμαθα ο ιδιοκτήτης πουλάει την πόρσε, λέει. Θα πληρώσει τους παίκτες. Πουλήσει την πόρσε, θα θέλει να πάρει άλλη γι' αυτό. Θα πάρει Φεράρι. Ακούς. Γελάς, είσαι και το πνευμόνι χαλασμένο, γελάς. Γέλα ρε φίλε. Πώς το βλέπεις το ματσάκι αύριο. Αύριο. Ναι. Δύσκολη νίκη. Τι δύσκολη νίκη, 0-5. 0-5. Μάθε λοιπόν ότι ο Πανελευσυνιακός παίζει και για το γυαλιά των Τρικάλων. Μάθε το λοιπόν. Θέλει. Ναι, μάθε το λοιπόν. Πανελευσυνιακός ρε παιδιά, τελευταίος το Πανελευσυνιακός. Δεν πειράζει. Και ο Αιγινιακός τελευταίος ήταν. Και προηγήθηκε ένα. Ένα χωριό είναι το Αιγίνιο, μωρέ. Εδώ το Αιγίνιο, άμα δεν ήταν ο Κοϊμτζής, δεν το ξέρει κανένας. Ήταν ο Κοϊμτζής εκεί, έφαγε λάχανο τον αστυνόμο. Στο Βεργούλες που με δίνανε εκεί έναν μπάτσο, έφαγε λάχανο. Ναι. Δεν μου λες, ναι, οι παοξίδες που κέρδισαν και πάλι κλαίνε, πώς τους βλέπεις. Κλαίνε. Πολύ κλάμα, ρε φίλε. Είναι μεγάλη ομάδα, φίλο ΠΑΟΚ. Έχει απαιτήσει. Έχει απαιτήσει. Ξαφνικά η ομάδα τους έστρωσε, λέει τώρα. Δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις. Εγώ ξέρω ότι οι παίκτες σου είναι απλήρωτοι οι δικοί σου. Εμένα. Ναι, ενώ του ΠΑΟΚ είναι πληρωμένοι. Ξέρω ότι οι μάνατζερ που είναι με τους παίκτες του ΠΑΟΚ, το ΙΚΑ και το ΤΕΒΕ και οι λογαριασμοί είναι πληρωμένοι στον ΠΑΟΚ, ενώ οι δικοί σου είναι απλήρωτοι. Εγώ ξέρω ότι ο ΠΑΟΚ πληρώνει το Παλατάκι. Το ρεύμα δεν χρωστάει πουθενά. Χρωστάς 1 εκατομμύριο ευρώ εσύ στο Χαριλάου. Στη ΔΕΗ, εντάξει. Α, τίποτα, ψηλό πράγματα. Τι, ψηλό πράγματα. Τι ήθελα να σου πω. Ναι, τι έπες. Οι παίχτες του Άρη είναι πληρωμένοι μέχρι και Δεκέμβριο, να ξέρεις. Εγώ άλλα ξέρω. Εσύ που τα ξέρεις τα άλλα. Εσύ που ξέρεις τα άλλα που δεν ξέρω εγώ. Εγώ, εμένα τα είπε ο πρόεδρός μου, ρε φίλε. Εσύ που τα ξέρεις τα άλλα. Που τα είπε ο πρόεδρός σου. Τα είπε ο πρόεδρός μου, κανονικά. Μακάρι. 25 του μηνός. Οι παίκτες του Άρη θα πάρουν. Οι παίκτες του Άρη να είναι πληρωμένοι, τακτοποιημένοι, γιατί η ομάδα έχει μία άνοδο. Οι παίκτες του Άρη θα πάρουν δώρο τώρα από μια σακούλα του σούπερ μάρκετ. Δεν ξέρω. Ο φίλος που είναι δίπλα στο Παοξής είναι. Παοξής Αλαζόνας είναι ο φίλος εδώ. Αφού είμαι παοξής, τι να κάνω. Που νομίζω ότι ο εχθρός του Ολυμπιακού. Λεφτά έχει 11ο. Ναι, χάνουμε από τον Ατρόμητο, κλαίμε. Κερδίζουμε τη Λίμπερε, τη γελάμε. Χάνουμε τον Πλαδανιά, κλαίμε. Ναι. Εντάξει, αυτό ρε φίλε, κάθε οπαδός το κάνει και εσείς δεν το κάνετε. Πώς το κάνει κάθε οπαδός, ρε φίλε. Βγαίνετε μια εβδομάδα, κλαίτε. Την άλλη εβδομάδα δεν κλαίτε. Μισό λεπτό. Ανέβα εσύ φέτος κατηγορία εσείς... τώρα και άσε εμείς τι κάνουμε. Εμείς έλα. Εντάξει, θα ανέβει και θα έχουμε και πάω. Καλά, σ' ανέβει πρώτα. Λοιπόν, και εσείς αυτό το κάνει κάθε οπαδός. Έχαν ο Άρης, αν θυμάσαι καλά, να μα κράζαν τον Κούπερ. Κέρδιζε ο Άρης, προπονηταρά ο Κούπερ.
Έχανε το δεν... έτσι πάει, έτσι πάει. Ο παδός σήμερα. Εδώ πήγατε να φάτε τον Αναστόπουλο, μωρέ. Τώρα με δυο ισοπαλίες, τα γάρια. Δεν το φάγαμε όμως. Α, τα γάρια. Μπορέσατε να το φάτε. Το πρεμόνι γαλασμένο. Πάμε επόμενη γραμμή, μωρέ τώρα. Άντε τώρα. Ο Άρης και ο Άρης. Πληρώστε κανένα μπέχτη να πούμε. Κωστή, να σε ρωτήσω. Ο Άρης θέλει να παίξει το κύπελο με τον ΠΑΟΚ. Γιατί να θέλει. Για εις πρακτικούς λόγους εγώ λέω ναι. Λέμε τώρα, τον θέλει να παίξει. Όχι. Όπως ήθελε και ο Ηρακλής. Όχι. Ή όχι. Όχι. Γιατί. Οι λύθοι είναι, νομίζεις, οι Αριανοί. Να πάνε να παίξουν στο κύπελο με τον ΠΑΟΚ, να κάνουν τι. Να φάνε τιμωρία την έδρα τους. Να χάσουν παίκτες με κάρτες. Γιατί. Μπράβο τα γόρι μου. Μπράβο το παλικάρι μου, μπουτζουρί μου. Εντάξει, δυνατός. Είναι πιο ειλικρινής από τον άλλο που έρχεται. Μπράβο το αγόρι μου. Έφαγε, σε πείραξε κάτι, ρε φίλε. Δεν το αγόρι μου καλό. Πάμε επόμενη γραμμή. Πάμε αυτοκίνητο, το αυτοκίνητο. Ρε το παλικάρι μου. Καλημέρα. Καλημέρα. Μα! Θες καλέ Αριανέ τον ΠΑΟΚ στο κύπελο. Κουλτουριάρης από Αθήνα. Hey! Και δεν μπορέσαμε να βρεθούμε κιόλα. Θες καλέ τον ΠΑΟΚ στο κύπελο από το 1970 που το πήρε. Μέχρι το 2016 8 φορές παίξατε και τις 8 χάσατε. Και θέλετε να παίξετε φέτος κύπελο. Δεν νομίζω να είστε τόσο ανόητοι. Τι έχω να ζηλέψω από τον ΠΑΟΚ για να μην θέλω να παίξω. Όταν λες τι έχεις να ζηλέψεις, εννοείς τι. Προπονητή. Να απαντήσω. Και ο Ηρακλής αυτό έλεγε και έφαγε τάλιρο στην Τούμπα. Αλλιώς η ερώτηση. Τι έχω να ζηλέψω, παίρνει. Δεν έχεις Ιβάν Σαββίδη, ρε φίλε. Δεν έχεις το ίδιο παράγοντα, δεν έχεις την ίδια ποιότητα. Και, ωραία. Πρώτον, έχεις και αυτό το μειονέκτημα. Γιατί εντάξει, ότι η ομάδα της Β' Εθνικής νομίζω δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιους παίκτες στα μάτια του κυπέλου. Είπατε το όνομα Ιβάν Σαββίδη, μάλιστα. Είναι ο μεγαλοπαράγοντας που δεν ξέρει τι έχει. Εδώ ρε Βαρέλα, ένα 100 είναι όλο το μπάτζετ σου, ρε. Όλο το μπάτζετ σου είναι ο Βαρέλα που δεν στρίβει, ρε. Και είναι συνεπείς στις υποχρεώσεις του, μάλιστα. Ποιος είναι συνεπείς? Η ομάδα στο τελευταίο ισολογισμό ήταν 9 εκατομμύρια μέσα συν τα δάνεια, μάλιστα. Μετά φόρων οφειλές. Ναι, εντάξει. Στον ισολογισμό 30 Ιουνίου του 2016. Για ποιον λέει ο κύριος? Ποιον λέει? Για τον ΠΑΟΚ. Φίλε, ο ισολογισμός αλογιστής σου λέω δεν σημαίνει τίποτα. Το ρεύμα πληρώθηκε. Ναι, εγώ σου λέω, ρε παιδί μου, τα στοιχεία. Ναι, και εγώ σου λέω σαν λογιστής. Είναι λογιστής. Ποτέ αγόρι ισολογισμούς. Αδερφέ, μακάρι να ανεβείτε, αλλά ένα πράγμα εύχομαι και παρακαλάω φέτος. Μη σας τύχει κάρα νυχτερινό μάτς. Και φέτος και του χρόνου και δεν έχετε ρεύμα να το παίξετε. Α, μην νομίζεις. Προχθές δύο διεϊτζίδες που είδα εδώ είχαν κόψει το ρεύμα μιας γριάς εδώ που δεν πλήρωνε το ρεύμα. Και λέω, γιατί στο Καρλάο δεν πάτε? Έχουμε εντολή από Αθήνα, λέει. Γιώργο, να σε ρωτήσω κάτι, μια που είσαι λογιστής. Έχουμε εντολή από Αθήνα να μην το κόψουμε το Άρη. Θα ρωτήσω. Να ρωτήσω κάτι, μια που είσαι λογιστής. Ναι. Επειδή αναφέρετε πολλά ονόματα μεταγραφών του ΠΑΟΚ που είναι δαπανηρές μεταγραφές. Ναι. Και δεν αποδίδουν ανάλογα με την φήμη τους. Ναι. Γιατί δαπάνη που καταβλήθηκε για να αποδώσουν τα ανάλογα. Πρόσεξε, που λένε ότι καταβλήθηκε. Ναι, που λένε ότι καταβλήθηκαν, μάλιστα. Mm. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι σαν λογιστής. Mm. Πες ότι είναι μια επιχείρηση, οποιασδήποτε μορφής, είτε ανώνυμη, είτε ομόρφη, είτε οτιδήποτε. Mm. Και θέλει να αγοράσει ένα μηχάνημα που κάνει 200 ευρώ. Ναι. Mm. Και το αγοράζει κόβοντας τιμολόγιο για 2.000. Εσύ σαν λογιστής τι συμπεραίνεις? Όπα. Ότι θέλει να δείξει κάτι έξοδα. Θέλει να δείξει έξοδα. Θέλει να δείξει έξοδα. Ναι. Άκου τώρα. Πόπο το μεγάλο παράγοντα. Θέλει να δείξει έξοδα για να μην πληρώσει. Για να μην πληρώσει, πώς το λένε, να μην πληρώσει το μεγάλο φόρο. Πού το μεγάλο παράγοντα. Καλά, αυτό τώρα και ο Κόκαλης, το καλό το κάνανε αυτό. Υπενήσε σε κάτι. Εγώ δεν υπενήσομαι, εγώ τα γεγονότα να φέρω. Αυτό τώρα λογιστικά μιλάει αυτό τώρα. Ναι. Λογιστικά, ρε φίλε, θα σε μιλήσω. Τι θα σε μιλήσω, ό,τι να είναι, θα σε μιλήσω. Για περισσότερες πληροφορίες. Όταν έφερε τον Αμορόζο για 10 μέρες λογιστικά. Όταν έφερε τον Κόκκι 800 χιλιάρια το χρόνο λογιστικά, αναλογίστηκες κάτι ανάλογο? Ραπτόπουλε, να σου πω κάτι. Να μου απαντήσεις, όχι να εγώ μου... θα σου απαντήσω, ναι. Εγώ δεν σου είπα ποτέ ότι το παρελθόν του Άρη είναι υγιές. Εσείς λέτε ότι το τωρινό... Γιατί το παρόν του Άρη είναι υγιές. Όχι, εντάξει, τώρα εδώ τον αναλογείς το Σαββίδι, ρε εσύ, εντάξει. Δεν έχει δημιουργήσει μαύρες τρύπες. Εγώ δεν σου λέω ότι το παρελθόν του Άρη είναι υγιές. Εσείς λέτε ότι το παρόν του ΠΑΟΚ είναι υγιές. Δεν το λέω εγώ. Ναι. Αυτή είναι η διαφορά. Πάντως, θες να σου διαβάσω μια είδηση που λέει Μέτρο Σπορτ τώρα, πριν από λίγο ανέβηκε. Για πες.
Η εισαγγελέα της ρωσικής πόλης Αξάη ενέκρινε το κατηγορητήριο σε μια ποινική υπόθεση μεγάλης υπεξαίρεσης στην εταιρεία του Ιβάν Σαββίδη, Atlantic SPAC. Στο εδόλιο του κατηγορούμενου κάθισαν 7 άτομα, ενώ αξίζει να σημειωθεί αφενός πως και οι 7 ήταν υπάλληλοι της εν λόγω εταιρείας και αφετέρου πως έδρασαν σε διαφορετικά χρονικά διαστήματα. Λέει λοιπόν εδώ, ο εγκέφαλος της ομάδας ήταν ο Ιγκάρ Ζ Σταραζίλ, μηχανικός αυτοκινήτων, ο οποίος έκτισε μια σχέση εμπιστοσύνης μεταξύ των μελών προκειμένου να επιτύχει την κλοπή περιουσιακών στοιχείων της εταιρείας του Σαββίδη, όπως τροχούς αυτοκινήτων, βενζίνη, δίζελ, μικρά εργαλεία και όχι μόνο. Το κλέμμα το Σαββίδη δηλαδή εκεί. Η λίστα... μου πεις ότι ήταν αργιανός κι αυτός. Η λίστα των κλοπημαίων φαίνεται πως καλύπτει αρκετές σελίδες. Επιπροσθέτως, ο Σταραζίλ είχε στην ομάδα του έναν οδηγό και ένα φύλακα ώστε να διασφαλίσει την ασφαλή εξαγωγή των εμπορευμάτων που επιθυμούσε από το έδαφος της επιχείρησης. Η περίοδος δράσης τους ήταν από τον Ιούνιο του 2015 έως τον Νοέμβριο του 2016. 18 ολόκληροι μήνες, ενώ τα κλοπημαία ανέρχονται στα 2,5 εκατομμύρια ρούβλια. Παραδόξως, στα κλοπημαία δεν συμπεριλήφθησαν προϊόντα που παράγει η εταιρεία. Υπενθυμίζεται πως η εταιρεία Atlantic SPAC ανήκει στον επιχειρηματία Ιβάν Σαββίδη και παράγει πλαστικές κούκλες, πλαστικές συσκευασίες για τη βιομηχανία τροφίμων και τις ετικέτες. Το κλέβανε δηλαδή οι υπάλληλοι του. Δεν ξέρω, αυτό λέει κάτι. Και αυτός δεν ήξερε τίποτα. Πώς, αυτός. Και αυτό τι πάει να πει. Ο 60χρονος, ο γατόνι που δεν ξέρει τι έχει, δεν μυρίζει και αν του κλέβουν ή όχι. Τον κλέβανε τον άνθρωπο, ρε, αυτό θέλω να σε πω. Δηλαδή, συγγνώμη, τώρα καθίστε ρε παιδιά καλά. Τι καθίστε. Δηλαδή, συγγνώμη, δηλαδή, όλους τους έχουν κλέψει. Τον κλέβανε τον άνθρωπο. Όλους τους έχουν κλέψει. Κλέψε, μπράβο, ναι, δηλαδή έλεος. Εγώ εμένα με ληστέψανε. Από εκεί και πέρα, δηλαδή. Τι από εκεί και πέρα, ρε βλάχο. Εγώ είμαι επιχειρηματίας, ομάδα έχω. Δεν έχει σημασία, ρε. Τι σχέση έχει αυτό με την ομάδα, δηλαδή. Ότι αν τον κλέβουν εκεί. Ναι. Ποιο μου λέει εμένα ότι και σε άλλες επιχειρήσεις τον και άνθρωπο. Δεν τον κλέψανε εκεί. Δεν τον κλέβουν και. Το κλέψανε. Ρε, εσύ καταλαβαίνεις. Αν με κλέβει εμένα ο υπάλληλος 7 νοματέοι, 18 μήνες. Ναι. Γιατί να μην με κλέβει και σε άλλη επιχείρηση. Τους πιάσανε. Τελείωσε το θέμα. Δεν υπάρχει θέμα. Τους άλλους μπορεί να μην τους πιάσανε. Δεν υπάρχει θέμα, ρε. Τι να σε πω, μωρέ. Να με πει Σαΐνη. Αστυνόμε Σαΐνη. Λέγε. Ναι. Να πω κάτι τελευταίο συμπάρια πριν κλείσω. Ναι, το δαγκώσαν τον ανθρωπάκο. Ναι. Κάτι τελευταίο συμπάρια πριν κλείσω. Άκου, ναι. Η ομάδα βρέθηκε σε ένα από τα χειρότερα τέλματα κατά τη διάρκεια της διοίκησής του. Βέβαια. Έξω, κύριε Ανταμοντά. Έξω, κύριε Ανταμοντά. Η ομάδα βρέθηκε σε ένα από τα χειρότερα τέλματα μετά το μάζι με τον Ατρόμητο στην περίοδο που διοικεί ο ίδιος. Βέβαια. Ναι. Ωραία. Πείτε μου σε αντίστοιχη περίπτωση, αν ο πρόεδρος του Ολυμπιακού ή του Άρη έλεγε ότι σε αυτή την περίοδο που η ομάδα μου περνάει δύσκολα, εγώ για ένα μήνα δεν θα πατήσω στο γήπεδο, αντί να είμαι παρόν και να παίρνει αποφάσεις για να λύνει ζητήματα, τι θα έλεγε η κατακραυγή των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Καταρχήν, μισό να απαντήσω εγώ. Πρώτον, το ότι δεν πατάει στο γήπεδο. Δεν σημαίνει, πώς το λένε, ότι δεν παίρνει αποφάσεις. Δεύτερον, αθέτησε την τέτοια του, την υπόσχεσή του. Ήταν στο γήπεδο. Είδε το μάτς. Θα μπορούσε να μην είναι στο γήπεδο με την τέτοια. Ήρθε. Πώς τη λένε. Βέβαια, εδώ από το νοσοκομείο βγήκε και ήρθε στο περίμενε, γήπεδο. Περίμενε. Ο κύριος Σαββίδης είπε ότι αν δεν βρείτε λύση, εγώ δεν ξανάρχομαι. Πώς βρέθηκε λύση. Η ομάδα μάλλον βρήκε λύση και έρχεται. Η πορεία της θα δείξει. Στεναχωριέστε τώρα, εγώ ξέρω όλοι οι αντίπαλοι των αντιπάλων, αν στεναχωριέστε λίγο, γιατί τουλάχιστον σε αυτόν τον τομέα ο ΠΑΟΚ πάει να βρει το δρόμο του, τον οικονομικό. Στο αγωνιστικό, εντάξει, παραμένει. Όχι, ακόμα. Ρε. Ναι, βρε, εντάξει, κατάλαβε. Έχει Σαββίδη για 100 χρόνια, ρε, πλάκα κάνει. Ναι, ακούω τι έκανε η Φιωρεντίνα στον ΠΑΟΚ εχθές, τι δώρο. Από τη χθεσινή νίκη πρόκριση επί των Τζέκων, ο ΠΑΟΚ έβαλε στα παντελόνια 1.160. Σύμφωνα με τον τιμοκατάλογο της UEFA. Κέρδισαν 360 χιλιάρικα από την κατάκτηση των τριών βαθμών, 300 χιλιάρικα για τη δεύτερη θέση βαθμολογία του ομίλου και 500 για την πρόκριση στους 32 και 90 χιλιάρικα από τα εισιτήρια του αγώνα ξεπερνά το 1.200. Το συνολικό ποσό που θα βάλει ο ΠΑΟΚ στα ταμεία του από την αρχή της ευρωπαϊκής του παρουσίας θα ξεπεράσει τα 5,5 εκατομμύρια ευρώ και θα εξαρτηθεί από την περαιτέρω πορεία του. Αν για παράδειγμα προκριθεί στους 16, θα κερδίσει άλλα 7,5 εκατοστάρικα. Ναι.
Εσύ δεν έχεις να πληρώσεις τη ΔΕΗ στο Καριλάου. Γραντόπουλε, ξέρεις στον ισολογισμό που λέει μια κατηγορία έξοδα από λάθη? Ω, δεν το ξέρω αυτό, το ξέρεις εσύ Γιώργο? Η έξοδα από λάθη. Έξοδα από, που προκύπτουν από λάθη. Πά στη συζήτηση σε τι λογιστική εννοείς, συζήτηση δηλαδή, και είμαστε άσχετοι τώρα. Προσπαθεί να μα πει εγώ επειδή ξέρω, τι. Ναι. Τι εννοεί, έξοδα από. Δεν υπάρχει έξοδα από λάθη. Μέσω ισολογισμού ανώνυμη εταιρεία δεν τα δίνει. Και πού ξέρω εγώ τι γράφει ο ισολογιστή. Έξοδα από λάθη. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα, έλεος. Έχουμε συντάξει πολλού ισολογισμού. Μήπω εννοεί κάτι έξοδα από λάθη. Σου λέω, μπες στο επίσημο site της ΠΑΕ να δεις πόσα είναι αυτά τα έξοδα από λάθη. Από λάθη, αν μπορώ να το δω. Δεν στα λέω εγώ, ρε φίλε. Ναι, βρε, δεν λέω ότι τα λες εσύ, βρε. Πάμε, άντε. Επόμενος κύριος. Άντε πάει. Επόμενος κύριος. Από λάθη, λοιπόν, αυτό θα γράψουμε. Γεια σας, κύριε. Χαίρετε, κύριε. Πρώτη φορά παίρνω τηλέφωνο. Ωραία φωνή έχετε πάντως. Πρέπει να είστε κι εσείς θεατρόφιλος, κουλτουριάρης. Όχι από αυτούς που σηκώναν τον Παπα-Νικολάου στις πλάτες. Ένα νυχτόβιος είμαι. Νυχτόβιος. Μια ερώτηση. Ουζουκοθαμώνας. Σε μαγαζιά δούλευα το βράδυ. Τέλος πάντων. Πολύ ωραίος. Ωραίος. Λοιπόν, ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Πώς είδες εχθές τον ΠΑΟΚ? Ήτανε πολύ συγκλονιστικές οι πλευρές του. Και οι δύο μπακ του και οι δύο οι εξτρέμ του. Με αρχηγό το Ροντρίγκες για άλλο ένα μάτς. Αθόρυβη εργασία ο Τζίμι Ροτ. Η οποία δεν φαίνεται αλλά είναι πολύ ουσιαστική στο χώρο των χαφ, στο μεσοαμυντικό κομμάτι της ομάδος, και εκείνο το οποίο ήταν για μένα πάρα πολύ δυσάρεστο είναι η παραγωγή επιθέσεων από τον άξονα και τρομερό αμυντικό πρόβλημα στο κεντρικό στόπερ των έναν. Μία ερώτηση ακόμα να σας κάνω. Τον Αθανασιάδη πώς το βλέπετε, θα ανέβει, θα πάρει τα πάνω του? Ο Αθανασιάδης μοιάζει με τον νεκροσέντονο του πεθαμένου. Δεν το βλέπω να παίρνει τα πάνω του φέτος. Όχι. Έγινε καλό βράδυ. Α, και ήθελα να πω κάτι για τον Δημήτρη από το Σοχό που είναι. Αριανός, ναι. Ναι, Αριανός. Εκεί έχει σύνδεσμο του ΠΑΟΚ. Έχουν κάτι, είναι πόσοι, 2.000 κατοίκοι, 2.500 και έχουν σύνδεσμο του ΠΑΟΚ. Τι παίρνει και παίρνει τηλέφωνο? Μπορεί να είναι μοναδικός. Έγινε Ρατόπουλες και στους όλους σε πάω. Πάω ξύσιμο εγώ. Να σε καλά. Σε πάω πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Αντίο. Επόμενος κύριος. Καλημέρα. Έπεσες καλημέρα. Έπεσες καλημέρα. Έπεσες καλημέρα. Έμεινε κανένας. Ξαναπάρτε. Καλημέρα. Έλα, μ' ακούτε? Σ' ακούμε, κύριε. Καλημέρα. Καλώς τώρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Ζούμε. Ζούτε, μια χαρά, χαίρομαι. Μπόχουμ, ναι, Μπόχουμ, Μπόχουμ. Ο Μπόχουμ μετά από νίκες παίρνει, μετά από πίπες, μετά από ήττες. Όχι, φίλε μου, όχι, φίλε μου, όχι, θα σου εξηγήσω γιατί δεν πήρα. Συγγνώμη, ναι. Δεν παρακαλώ ποτέ, εγώ δεν το έκανα αυτό, εγώ ξέρω να βγαίνω και στις ήττες. Στις ήττες σε μένα τουλάχιστον δεν βγαίνεις, αν βγαίνεις αλλού δεν ξέρω. Τι μας λες, ο κόσμος που ακούει το ξέρει. Αλλού βγαίνεις. Τι συναχώρια είναι αυτή που ακούω αυτές με αυτό το 24ωρο κοστίο. Τι συναχώρια, τι κλάμα είναι αυτό? Τι κλάμα είναι? Τώρα βγήκε ο Αργενός από την Αθήνα να μας πει τώρα τι γίνεται στον ΠΑΟΚ, τι κάνει ο Σαββίδης, αν το κλέβαν ή δεν το κλέβαν. Τον κλέβαν οι υπάλληλοι. Μισόλετο. Ρε Μπόχου, να σου πω λίγο κάτι. Μην ξεχνάς ότι υπάρχουν και ΠΑΟΚτσίδες που κάνουν εκπομπές, και από ό,τι ξέρω είσαι και πιστός οπαδός, οι οποίοι λένε συνέχεια για τον Ολυμπιακό. Δεν ξέρω εγώ και κανέναν που να λέει Ολυμπιακό, εντάξει. Εγώ ξέρω όλοι οι ΠΑΟΚτσίδες λένε για τον Ολυμπιακό. Έτσι, έλα, βρε, τώρα που λένε και εσύ, βρε Γιώργο, δεν λένε τώρα στην Γάμο, ρε Ολυμπιακό, πιο πολύ με εμάς ασχολείται. Ολυμπιακό, πιο πολύ με εμάς ασχολείται. Τι είπες, ρε Θεούλη? Σε κοροϊδεύει. Ασχολείται. Καλά, εκεί το φίλο μας το Μαλάτο. Το φίλο μας το Μαλάτο, δεν τον ακούς. Σε κοροϊδεύει. Πιο πολύ με εμάς ασχολείται. Πόσο σου. Καλά, βρήκες έναν Ολυμπιακό μου βρήκες τώρα. Τώρα τι? Ναι, δεν βλέπεις το ραδιόφωνο κάθε μέρα. Παρακολουθώντας μια που μίλησα για τον κύριο Μαλάτο και τον Ολυμπιακό. Αυτός που έχει την ομάδα και εμείς δεν έχουμε κάνει ακόμα την ομάδα για να τους στάσουμε. Τι έγινε αυτό τον Απόελ? Σε 380 λεπτά θα τον βάλουμε ένα γκολ. Ποιο να ρε? Τον Απόελ. Σε 380 λεπτά θα τον βάλουμε ένα γκολ. Κοίτα, μην παίξεις και εσύ με κανένα Απόελ και έχουμε θέματα. Όχι εμένα, εγώ στην Κύπρο έχω 0-10. Στην Κύπρο 0-10 έχεις? 0-10 νίκες έχω, ναι. Βάλε δες προϊστορία. Στο πρωτάθλημα? Σε παιχνίδια ευρωπαϊκά που έχω κληρωθεί με Κυπρίους. Πότε κληρώθηκες με Κύπρο εσύ? Με έχω κληρωθεί. Μου φαίνεται με την Ομόνια, με τους κομμουνιστάς.
Έχω την είδες, πώς σου φαίνεται. Μου φαίνεται, ναι, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Αλλά αυτό θα βγει να μου απαντήσει, να μου πει αν με βάλει κανένα γκολ μαζί τους που έχει την ομάδα και εγώ έχω κάνει την ομάδα και δεν μπορώ να τους θέσω. Ναι. Αλλά εκεί δεν υπάρχουν δυστυχώς καλογερόπουλοι, δεν υπάρχουν αρετόπουλοι. Τι να κάνεις, Δεν μου λες Κωσί. Παρακαλώ. Κάτι πήρε το αυτοί μου, αληθεύει. Ό,τι. Τελειώσαν τα χαρτομάντρα σε περίπτωση εκεί της πόλης, αλήθεια είναι. Γιατί το λες αυτό. Ξέρω εγώ, έτσι πήρε τα αυτοί μου. Πέσαν πολλά δάκρυα, άκουσα, πολύ κλάμα. Επειδή προκρίθηκες. Να σου επιθυμίσω. Ναι, αγόρι. Μπορεί εγώ να μην βγαίνω συχνά. Ναι, αγόρι. Αλλά τις εκπομπές σου τις ακούω. Ναι, αγόρι. Έτσι. Ναι, αγόρι. Και θα σου μιλήσω με στοιχεία ότι σε ακούω. Ναι. Γιατί μπορεί να νομίζεις ότι επειδή ο φίλος μας κάνει εκπομπή. Ναι, φίλε. Ότι εγώ χάθηκα και εγώ το φίλο μου, εγώ σας ακούω και τους δυο. Μπράβο, φίλε. Δυστυχώς. Ναι, δυστυχώς. Μας κάνατε να το κόψουμε το καρπούζι στη μέση. Μάλιστα. Αλλάζουμε τις βελόνες μια δόνια εκεί τις πάμε. Τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε. Έτσι. Ναι. Και να σου θυμίσω ότι βγαίνει ένας ταξίτζης Αργιανός. Εδώ. Έχει στο σταθμό, ναι. Τι λέει. Με το όνομα Σταύρος. Σταύρος. Όταν ο Πάοκ έχασε από την Κάραμπαχ. Κάραμπαχ. Βγήκε και ο Δημητράκης από το Σοχό. Ναι. Όταν ο Πάοκ έχασε από την Κάραμπαχ. Κάραμπαχ. Και χορεύανε, λένε. Ναι. Και μας είπαν να είναι και του χρόνου πάλι με το καλό. Και με το τρία. Τον Οκτώβριο, τον Αύγουστο θα σας δούμε πάλι στην Ευρώπη. Τώρα τι έχουν να πούν. Τι να πούν τώρα, περαστικά τους. Περαστικά τους, μπράβο Γιώργο. Καλή χώνευση, έτσι. Έτσι πάει. Έτσι πάει. Ποια ομάδα θες να παίξεις, μεγάλε. Όποια και να έρθει. Ποια γουστάρεις. Καλώς να έρθει. Πάντως, όλα είναι μεγαθύρια. Πάντως επειδή άκουγα παοξί. Προτιμάω για να πάω εδώ κάποια γερμανικά. Φυσικά μόνο η Σάλκε και μπορώ, γιατί οι άλλοι είναι στον ίδιο γκρουπ δυναμικότητας. Αλλά δεν θα μου πέσει και άσχημα μία Ρώμα. Εγώ προσωπικά θέλω... Να αρχίσει και το παλτό ο Μανολάς στη Τούμπα να δούμε πώς θα πιάσει το Ροντρίγκες. Εγώ προσωπικά... Με απόχη. Ναι, αυτό ήθελα να πω κι εγώ. Ναι, σε ακούω Γιώργο. Αυτό ήθελα να πω. Εγώ προσωπικά δεν θέλω Τότεναμ για να μην χαλάσει... Εκείνο το διπλό που έχουμε πάρει και η καλή τέτοια. Με γκόμενες και εγώ δεν θέλω. Ούτε Τότεναμ, ούτε Φενερμπάχτε. Άσε τώρα μην πάρουν τη ρεβάντς αυτή, άστο καλύτερα. Ούτε με Ρώμα φυσικά. Εγώ θέλω να ξαναπέσουμε, με τους κυρίους του που πέσαμε στο Champions League. Όχι, αντικειμενικά να μιλήσουμε τώρα και να το δούμε με συμφέρον. Με συμφέρον, πως το ποδόσφαιρο δεν υπάρχει συμφέρον. Με τον Αποέλ βέβαια, για να εκεί θα φανεί και η Μαγιάννη με καλύτερος από τον Γαύρο. Μπράβο. Από ΕΛ ή τη Βελγικιά. Αυτές τις δυο για κάπως πιο εύκολη κλήρωση που εγώ θα πω ότι δεν υπάρχει εύκολη κλήρωση πλέον από εδώ και πέρα. Δεν μου λέτε ρε Παοξίδες. Ναι, ρε. Έχει ένα ωραίο σεντερφόρο από ΕΛ, ρε. Ναι, το ξέρω, τον είδα. Εκείνο τον το Ινιαράκι, τον κολλάκι που έβαλε. Το ζαχαρώνει ο Ολυμπιακός αυτό. Μισό. Το ζαχαρώνει ο Ολυμπιακός. Έλα. Στην Γκλάντμπαχ έπαιζε αυτός. Δεν ξέρω το ζαχαρόνι αυτό το σωτηρίου, το σεντερφόρ. Α, έφυγε στον Κύπριο. Ωραίο σεντερφόρ, γρήγορο σεντερφόρ, μπαλαδόρο σεντερφόρ και τα μεταχείριτα μεγάλα. Κατά κόστα, το προσωπικό αμυντικό λικαλή είναι. Ωραίο. Στην ευθεία είναι. Ναι. Δεν μου λες Κώστα ένα τελευταίο εξακλήρωση. Γιώργο, κάτι θες να πεις εσύ το ολοκλήρωσες, το είπες. Όχι, το είπα. Ναι. Ένα τελευταίο κοστίμο τώρα, σε μια μικρή σύγκριση και κλείνω. Δεν μου λες. Τι παραπάνω έχει ο θείος ο Βάνιας από το δικό μας τον Κρέσπο παράδειγμα ή ο Σάμπα από το Ροντρίγκες. Ο Σάμπα ή ο Φιγκέρας από το Μάτος. Ναι. Ή ο Μιλιβόγιος ή ο Μποτία. Όχι, ο θείος ο Βάνιας είναι παιχταράς, ρε παιδιά. Διαφωνώ. Τα χάφσου, η τριάδα, δηλαδή Κανίας, Τζίμι Ροτ, Σάκοφ είναι πολύ χειρότερη από Μιλιβόγεβιτς, Φορτούνη και πώς τον λένε τον άλλο να. Ναι. Το κοντό που μοιάζει με τον Μπουγάτσα. Μόνο αυτοί. Αυτοί οι τρεις. Μόνο αυτοί. Ο τερματοφύλακας, ο Γκλίκος είναι καλύτερος από τον. Μπράβο. Πώς το λένε? Τον Καπίνο. Τον Καπίνο. Πρόσεξε τώρα. Ο Λέοβατς, όποιος και να παίξει αριστερά στον Ολυμπιακό είναι καλύτερος. Μπράβο. Ο Μάτος είναι καλύτερος από τον. Πώς το λένε. Σε χαίρομαι να σε ακούω από. Κάτσε την αλήθεια θα σου πω. Περίμενε. Έτσι ο Ιντέγε είναι καλύτερος και από τον Κλάους και από τον Κουλούρη. Βέβαια, Κουλούρι. Φυσικά. Ο Σεμπά. Ο Σεμπά. Και Φορτούνη, πουθενά άλλο. Ο Σεμπά είναι χειρότερος από τον Ροντριγκές. Και τολμώ να σου πω ότι και ο Ελεονούση πολύ χειρότερος από τον Τζαλ Μακάμπος. Και ας μην κάνει ο Τζαλ Μακάμπος τη δουλειά που κάνει ο. Πες το να. Ο Μακ. Ο Μακ. Ο Μακ πέρσι.
Κοίταξε, για τον Θείο Βάνια εννοούσες το Σιωβά. Όχι, ένα Βάνια που έχουνε. Ένα Βραζιλιάνο, Βιανά. Ένα Βραζιλιάνο, ναι. Παλτό ολκής. Τον έφαγε λάχανο Περόνε στο Καφτατζόγλιο. Στο πρώτο μπάτσο εδώ. Παλτό Καστοριάς. Ναι. Λοιπόν, Μάγκες. Πες γρήγορα και θέλω να πάμε σε διάλειμμα. Χαιρετίζω και στο Παοκτσί, έτσι. Ναι. Okay. Okay. Καληνύχτα, να καλώς βράδυ. Μικρό διάλειμμα. Ένα στη γραμμή, άλλους πέντε περιμένω που λέει ο κόκκινος. Κωστή, να σε ρωτήσω λίγο κάτι, Κωστή. Ναι. Σχετικά με την προηγούμενη συζήτηση που είχαμε με τον φίλο τον Μπούχουμ. Ναι. Πιστεύεις ότι αυτός ο χθεσινός μέτριος ΠΑΟΚ και αυτές οι παικτικές των παιχτών εχθές, αν ήταν καλύτεροι από του Ολυμπιακού? Ποιο καλό ήταν ο ΠΑΟΚ από τον Ολυμπιακό? Πιο καλό ήταν ο ΠΑΟΚ από τον Ολυμπιακό. Όχι, όχι, σου μιλάω για όλη τη χρονιά, έτσι. Σου μιλάω για όλη τη χρονιά. Όλη τη χρονιά των παιχτών του Ολυμπιακού με τον χθεσινό ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ έκτισε φέτος μια ομάδα πολύ καλή στα άκρα. Πολύ καλή στα άκρα. Και είχε την ατυχία να έχει τον άξονα του σε μεγάλα προβλήματα. Σε αυτό τον άξονα εξαιρώ τον τερματοφύλακα τον Γλύκο. Εξαιρώ τον Κρέσπο και τον Τζαβέλα. Εντάξει. Όλοι και τον Τζίμιροτ. Εγώ στο ρώτησα. Όσοι παίξανε χαφ στον ΠΑΟΚ, σεντερφόρ, δεκάρια, αυτά κτλ. Ο ΠΑΟΚ δεν πήρε τίποτα από αυτούς. Εγώ στο ρώτησα αναφορικά με την προηγούμενη σύγκριση που έκανες. Πάμε στον κόσμο. Καλημέρα. Καταρχήν, πριν πάμε. Μετά. Καλημέρα. Έλα, φίλε. Ναι, με βλέπε. Εσείς είστε, καλημέρα. Α, μπράβο, ναι. Για ακούστε. Λοιπόν, ραπ, δεν θα έκανα ένα λάθος. Πήρα και σε άλλη εκπομπή. Σε έχω αποκλειστικότητα τον τελευταίο καιρό, επειδή μου αρέσεις. Και έκανα το λάθος και πήρα σε άλλη εκπομπή. Σε δίρανε. Και ποια είδατε επίπεδο, άστε να πάνε. Λοιπόν, σε χτύπησα δύο φορές, θα σου πω μερικά σάλια, δεν πειράζει. Γιατί και σέβεσαι τον ακροατή, επί της ουσίας είσαι πολύ ευγενής. Εγώ, ευγενής. Δηλαδή, αν είμαι εγώ ευγενής, φαντάζομαι δηλαδή οι άλλοι τι είναι. Επί της ουσίας είσαι ευγενής και σέβεσαι τον ακροατή. Και φυσικά έχεις τα πρέπει να καταλάβεις ποιο είναι το θέμα λοιπόν το οποίο μπορεί να μας ενδιαφέρει και σε αυτή την εκπομπή. Εξηγούσα λοιπόν στους κυρίους ότι ακόμα και να είμαστε χαρούμενοι από την νίκη δεν πρέπει να το δείχνουμε. Διότι θα μας περάσουν για χαζοχαρούμενους. Για χαζοχαρούμενους. Να το δείχνουμε. Έτσι, ακριβώς τα είπα. Διότι αυτό βλέπουν η διοίκηση όλοι εκεί στον ΠΑΟΚ ότι είμαστε χαζοχαρούμενοι με μια νίκη και δεν κάνουν αυτό που πρέπει να κάνουν. Δεν μίλησαν στην αρχή, βγήκε ένας ανεγκέφαλος ΠΑΟΞής, ΠΑΟΞής και εγώ έτσι από 10 χρονών στον ΠΑΟΚ βλέπω. Και εσείς ανεγκέφαλος, όχι. Ευτυχώς ακόμα πιστεύω, γιατί μπορεί να είμαι. Ε. Μάλλον είμαι, ναι είμαι, διότι ακόμα συνεχίζω και πονάω για αυτό το πράγμα. Ανάψεις τέλος πάντων και λέει αυτός, λέει ο χαζοχαρούμενος, λέει ο άλλος ο ΠΑΟΞάκης ο πανέξυπνος, ήταν επί Παπαναστασίου. Το χειρότερο δεν ήταν ο ανεγκέφαλος ο ΠΑΟΞής. Τέτοιοι υπάρχουν πολλοί και άλλοι πόσοι. Έρχεται ο παραγωγός. Ναι, λέει αυτό κατάλαβα κι εγώ που δεν είχε μιλήσει μέχρι τότε. Μάλιστα. Ξαναπαίρνω λοιπόν τηλέφωνο. Για θέλω να το κάνουμε και θέμα στην εκπομπή τώρα και σαν ουσία, όχι μόνο. Δεν θα πω ονόματα. Και λέω, εδώ λέω, ΠΑΟΞής από Παναστασίου, τι έχουμε, λέω. Λέω, δεν με πείραξε ότι ο φίλος βγήκε. Είπε, με πείραξε παραγωγός εσύ. Και βέβαια, λέει, καλά έκανε. Λέει, γιατί τον έχω πιο σύνδελε τον ακροατή. Δυστυχώς σε αυτό το επίπεδο μας τρέφουν αυτό το σανό και οι ΠΑΟΞίδες είναι στην κατάσταση που είναι και πραγματικά δεν μπορούμε να στεριώσουμε καλή ομάδα. Και το λέω τώρα μόλι μου έτσι το ένιωσα. Μπα, νομίζω ότι μισό, γιατί έχω μια ένσταση. Έχω μια ένσταση, αν επιτρέπετε. Να δούμε αν κατάλαβες τι θέλω να πω. Για να δούμε. Ναι. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι ό,τι και να μας ταΐζουν, μόνοι μας κατ' επιλογή μας το τρώμε. Αυτό σωστό. Ναι, είδες, ισομοιράζω τα βάρη. Ισομοιράζω τα βάρη. Συμφωνώ μαζί σας για το επίπεδο. Δεν κατάλαβες τι λέω. Λοιπόν, θέλω να πω ότι μας ταΐζουν το σανό και εμείς τον τρώμε και θέλουμε να τον φάμε. Σωστό, μπράβο, εδώ συμφωνούμε και μαζί. Θέλουμε να τον φάμε και κυρίως οι παραγωγοί κάνουν μεγάλη ζημιά, οι οποίοι εκτός του ραπ, στον μόνο που έβγαινα μέχρι τώρα, εκείνο μόνο τελευταία στο ραδιόφωνο, γιατί άκουσα κάτι και γι' αυτό βγήκα να πω πώς μου ήρθε, τι βλακία έκανα και έριξα το επίπεδό μου. Και τέλος πάντων.
Και ήρθε τώρα ο παραγωγός να δικαιολογήσει τον ακροατή, και τον ξέρω παλιά και όντως εγώ Παπαναστασίου είμαι. Γιατί είπα αυτό που είπα, τόσο ήταν δηλαδή περίεργο του φάνηκε που εγώ δεν χαιρόμουν σαν χαζοχαρούμενος. Και εκείνη η ουσία του πράγματος, ότι εμείς Παοξίδες μια λίμπερες κερδίσαμε, η Φιωρεντίνα ήταν η μεγάλη νίκη, έτσι. Δεν πρέπει με τίποτα τα μυαλά μας να παίρνουν αέρα για να παίρνει γραμμή διοίκηση, για να μην έχουμε τις πίκρες της τεσσάρας του τελευταίου που φάγαμε. Την ώρα που την κάνεις τη νίκη, άκου ποια είναι η ιστορία. Την ώρα που κάνεις μια νίκη, ρε παιδί μου, εκείνη τη μέρα ή και την άλλη μέρα, τη χαίρεσαι. Τη χαίρεσαι. Εκείνη την ημέρα όμως, σου λέει ο άλλος, άσε μωρέ να τη χαρώ και σκέφτομαι από την άλλη μέρα τι θα γίνει. Βέβαια, συμφωνώ. Όχι, όμως την επόμενη μέρα πήρα. Σήμερα πήρα να μου κάνει, δεν πήρα χτες. Εντάξει, είναι ενωπή ακόμα η νίκη. Πρόσεξε με κάτι. Σε κάθε ενωπή νίκη, λοιπόν, εμείς θα τρελαινόμαστε για να φάμε δύο ενωπές ήττες μετά. Εντάξει, για αυτό το λόγο, αυτό, και να μην βλέπουμε το πραγματικό πρόβλημα που είναι οι κακοί χειρισμοί που έχουν εγώ γίνει. Θα σας πω κάτι άλλο και θέλω τη γνώμη και των τριών παοξίδων που έχω στο στούντιο και όσοι ακούνε και μη παοξίδες κτλ. Αυτή η νίκη ουσιαστικά είναι μια νίκη της εταιρείας. Η εταιρεία που είναι απρόσωπη, χωρίς ψυχή κτλ. Αυτό που κερδίζει εκτός από χρήματα είναι και μια μεταγραφάρα του Ροντρίγκες, η οποία με αυτή τη νίκη η αξία του έχει πάρει τα πάνω του. Δηλαδή, δεν είπε κανείς. Πρόσεξε κάτι. Ο Παοξής το μόνο που μπορεί να χαρεί είναι μια ωραία εκδρομή στο επόμενο εκτός έδρας παιχνίδι του Παοξ στην Ευρώπη. Μπαίνει λοιπόν στη διαδικασία ο Παοξής και λέει: εγώ θέλω τη Ρώμα, ρε, τον Κολομανολάρε. Θέλω δηλαδή να έχω. Συμφωνώ, ραπ, ναι. Και αυτή είναι η χαρά του Παοξή. Ναι. Όμως υπερβολική χαρά από μια νίκη, η οποία ήταν πολύ σημαντική για Ευρώπη, ήταν. Μας κάνει να ξεχνάμε ακόμα σοβαρότερες ήττες, που δεν είναι οι αγωνιστικές μόνο ήττες. Πάντα οι νίκες. Είναι κυρίως οι ηθικές οι ήττες. Είχαμε μεγάλη ηθική ήττα αυτό που συνέβη τρίγωνο Ίβιτς Τζαβέλα διοίκησης. Αυτό για μένα ήταν τρύπημα στον Παοξή που κανένας δεν του εξήγησε τι ακριβώς συνέβη. Α, σου πω εγώ τι συνέβη που το έμαθα. Πέρα λοιπόν. Θα σου πω εγώ. Απόγευμα που έλεγες. Θα σου πω εγώ τι συνέβη. Ο ναι. Παοξής λοιπόν, προτού μου πεις, γιατί έχει σημασία βέβαια τι έγινε, αλλά ακόμα μεγαλύτερη σημασία το ότι τον Παοξή τον έχουμε απ' έξω και εμείς κάνουμε ό,τι θέλουμε εδώ πέρα. Εγώ λοιπόν, αν είσαι χαζοχαρούμενος σε κάθε νίκη χαίρομαι και σε κάθε έτσι αυτό, μετά με παίζουν όπως θέλουν. Έκλεισες. Αλλά τέλος πάντων, παίζουν εσύ, ραπ, τι έμαθες. Τι έγινε. Μετά το μάτς αμέσως, πάει ο Ίβιτς και την πέφτει στον Τζαβέλα και του λέει, φταίς για δυο γκολ. Τι είναι αυτά τα πράγματα κτλ. Του απαντάει ο Τζαβέλας, απαράτα μας ρε, δεν κοιτάς αυτό το παλτό που έφερε θερματοφύλακα που τρώει όρθιο στα γκολ, εγώ σου φταίω. Βρίζονται, τον βρίζει ο Τζαβέλας στα σέρβικα μια κουβέντα, πολύ βαριά, και πιάνονται στα χέρια, πιάνοντας ο Τζαβέλας το λαιμό του Ίβιτς. Μπήκα χωρίσαν οι υπόλοιποι, αυτό το επεισόδιο δεν καταγράφηκε σε κανένα ρεπορτάζ. Είναι αλήθεια αυτό. Είναι αλήθεια αυτό. Ωραία, έγινε. Μετά από 10, μετά από 10 λεπτά, ένα τέταρτο, μετά το επεισόδιο και τον ξυλοδαρμό που απεφεύχθη την τελευταία στιγμή, μπήκε ο Ίβιτς μέσα στην συνέντευξη τύπου συναισθηματικά φορτισμένος. Είπε αυτά που είπε. Ωραία. Και το αποτέλεσμα ποιο ήταν τελικά? Το αποτέλεσμα είναι ότι όταν είσαι θυμωμένος, δεν βγαίνεις δημόσια να μιλήσεις. Όχι, πρόσεχε. Εγώ άλλο το πω, θα πω πιο βαθιά τώρα. Ο Ίβιτς είπε. Καλό μας έκανε όμως. Δεν είναι αποτέλεσμα αυτό. Πρόσεχε με κάτι. Ναι, αλλά δε, παιδιά, γιατί κανείς δεν πρόσεξε το σοβαρότερο από όλα? Δεν ήταν ότι πλακωθήκαν και σωστό Τζαβέλα συγχύστηκε. Πλακωθήκανε κανονικά. Έγινε κάτι πιο σοβαρό. Όπως πλακώθηκε. Όπως συγχύστηκε σωστά ο Τζαβέλας, δεν κατάλαβα. Τι πράγμα? Γιατί συγχύστηκε σωστά ο Τζαβέλας? Ο Τζαβέλας ηχήθηκε πολύ σωστά, γιατί πήγε να του ρίξει ευθύνες ο ίδιος τον ίδιο, όταν ο ίδιος δεν είχε καμία απόλυτη ευθύνη, όπως είδαμε μετά. Τεράστια ευθύνη. Όμως δεν είναι εκεί το θέμα. Για κατά την άποψή σου, κατά την άποψή μου όχι. Αλλά αυτό είναι το δεύτερο. Το κυριότερο ξέρετε ποιο είναι. Και ήθελα να ξέρω αν τον έπιασε εσύ από το λαιμό ή όχι. Όταν ο Ίβιτς άφησε χμές για τον Τζαβέλα. Όχι ότι χαλάει τα αποδυτήρια και την άνθρωπο που είναι. Τον ότι έκανε περίεργο παιχνίδι. Αν το πει αυτό για σένα, είναι σαν σου λέει στη δουλειά αυτό σου, ναι. Ότι μου κλέβει. Τι μου λε αυτό, ναι, αυτό είναι πολύ σοβαρό. Φυσικά. Ότι μου κλέβει το ταμείο.
Σωστό, εδώ έτσι, συμφωνώ. Μα συμφωνούμε. Όχι, εδώ συμφωνείς. Εδώ είναι το μείζον το μέγιστο που δεν έχει θυχτεί πουθενά. Μα το ναι. Θέμα. Έχει θυχτεί, λοιπόν, πώς δεν έχει θυχτεί. Συνεχίζω. Δεν έχει θυχτεί. Εκεί είναι το μείζον. Ότι ήρθε ο Ήβης κατά όψη μου ύπουλα και έναν άνθρωπο, είτε λέγεται Τζαβέλα, που ούτε εγώ το χωνεύω. Παλιά το χωνεύω, τώρα το συμπαθώ περισσότερο. Ή το οποιοδήποτε και του ρίχνει λάσπη σε άλλο θέμα. Πρόσεξε τώρα. Σωστό, έχει δίκιο εδώ ο φίλος. Όχι μόνο έχω δίκιο, συνεχίζω παρακάτω. Γιατί ύπουλα έρχεται ο Ήβιτς. Γιατί ύπουλα. Μισό λεπτό ρε παιδιά λίγο. Παιδιά λίγο να συνεχίσω από τη σκέψη μου, αφήστε, εγώ μιλάω τώρα. Κάτσε να ακούσει μια ερώτηση όμως. Δεν γίνεται να κάνει μονόλογο. Όχι, θα κάνω γιατί εγώ πήρα τηλέφωνο. Άκου κάτι να σε ρωτήσω πάνω σε αυτά που λες. Γιατί ο Ήβιτς ύπουλα και όχι ο Τζαβέλας ύπουλα που όπως λέει ο Ήβιτς στείνει τα παιχνίδια. Α, πιστεύεις ότι ο Τζαβέλας σώσησε δηλαδή. Εγώ ρωτάω, γιατί ύπουλα ο Ήβιτς, λες εσύ ότι ο Ήβιτς έρχεται ύπουλα και λέει αυτό το πράγμα, ναι. Και να μην δεχτούμε ότι ύπουλα ο Τζαβέλας στείνει τα παιχνίδια. Τότε να μας το πει κάποιος ο Τζαβέλας στο εξωτερικό. Για να μην πέσει και καμιά μήνυση. Για να μην πέσει και καμιά μήνυση. Ούτε ο Ήβιτς είπε ποτέ ότι έστησε παιχνίδι. Ούτε ο Τζαβέλας χρεώθηκε κάτι τέτοιο. Απλώς ο Ήβιτς είπε ότι κάποια πράγματα είναι ανεπίτρεπτα και δεν μπορούμε να τρώμε τέτοια γκολ με αυτούς τους τρόπους για τα γκολ που φάγαμε. Προσοχή. Δεν υπόθηκε έτσι. Έγινα λέει περίεργα. Παίζαν περίεργα οι παίκτες, κάνανε κινήσεις οι οποίες είναι πολύ περίεργες. Ναι, αυτό μπορεί να πει για ότι μειωμένη απόδοση. Αλλά ότι δεν πήγε σωστά. Ναι, αλλά προσέξτε, δεν πέφτουμε μαζί. Όταν λέμε μειωμένη απόδοση, δεν μιλάμε μόνο για να στήσεις μάτς. Για να διώξεις τον προπονητή. Το κάνεις επίτηδες. Αυτό είναι πολύ. Αλλά δεν τελείωσα. Συγγνώμη, να πω κάτι, το μετά. Να πω το μετά. Δεν φτάνει που έκανε αυτό ο Ήβιτς. Πάει και παραπονιέται στον μεγαλομέτωχο. Ούτε από το μεγαλομέτωχο πήρε την πληρωμένη απάντηση ότι αυτό που έκανε να κατηγορήσει για μειωμένη απόδοση στους παίκτες ήταν ανεπίτρεπτο. Και είπε για παίκτες και μετά είπε παίκτες. Άρα τον δικαίωσε εκεί πέρα ο μεγαλομέτωχος. Όταν λοιπόν αυτά τα βλέπω εγώ και η λογική μου απειλείται, δεν μπορώ να είμαι χαρούμενος, γιατί είμαι ο Παοξής που στηρίζω την ομάδα και βλέπω ότι εγώ τη στηρίζω την ομάδα. Και δίπλα σε μένα γίνονται πράγματα ανεπίτρεπτα. Σε άλλους καιρούς τους πέραμε τις πέτρες όλους πάμε, μαζί αυτοί. Πάμε επόμενη γραμμή. Καλό βράδυ. Καταρχήν, ναι. Ναι, έχει δίκιο. Ναι, μισό λεπτό, διαβάζω το μήνυμα. Έχει δίκιο 2-23, μου το έστειλε και ο Αργιανός από Αθήνα. Κατάλαβα τι εννοούσε. Έχει δίκιο σε αυτό, θα το δούμε τον ισολογισμό. Δεν είναι ακριβώς αυτή η αιτιολογία. Πάμε κόσμο. Κλείσε το ραδιόφωνο και πες ότι γουστάρεις. Ναι. Κλείσε το ράδιο και πες ότι γουστάρεις. Καλημέρα. Καλησπέρα. Έλα φίλε. Τάσος Κουνούπη. Καιρό έχω να σε ακούσω. Καιρό. Εγώ κάθε βράδυ εδώ είμαι. Μην αγώνεσαι. Και εγώ κάθε βράδυ εδώ είμαι. Αγώνομαι. Το ξέρω. Λοιπόν, πήρα να σε ρωτήσω άσχετο. Για άσχετο πράγμα. Έλα. Αυτό που θα κάνεις μαζί με τον Ασλαμά. Ναι. 29 το μηνός. 29. Θα το δείξεις στο ίντερνετ. Σοφάζει τζαμπατζιλίκι. Τζαμπατζιλίκι δεν τώρα εσύ. Όχι, δεν θέλω τζαμπατζιλίκι. Καβαλέ κάνουμε, εντάξει. Ναι. Δεν ξέρω, όχι, δεν νομίζω. Θα είναι οι κάμερες έξω, ίντερνετ έξω, θα είναι πολύ θεατρικό. Τώρα κάποιος θα έχει κανένα κινητό να το καταγράψει. Μπορεί, σίγουρα. Μπορεί. Κάποιος κρυφά κανένα κινητό. Ναι. Θα πω, αλλά είναι το πρόβλημα ότι πρέπει να βρω κάποιον να με φέρει που να. Σε φέρω όταν είναι να έρθεις πέντε μέρες πριν, θα δώσουμε ένα ραντεβού με τον Γιώργο, με οποιοδήποτε είναι. Εγώ θα είμαι εκεί πέρα. Θα σε πάει, θα σε φέρει. Βέβαια, σιγά το πρόβλημα ξέρεις ποιο είναι. Να ακούσουμε. Ότι αντιμετωπίζω ένα πρόβλημα με, όταν έχει πολύ κόσμο σε άγνωστα σημεία, δηλαδή σε άγνωστα μέρη. Δηλαδή παθαίνω ένα αυτό. Αλλά εντάξει, πιστεύω. Έχεις μια φοβία. Ναι, γιατί έχεις το άγνωστο. Ναι, εντάξει. Ναι. Αυτό είναι τώρα. Εγώ θα βρω κάποιον να αγκαρέψω να με φέρει. Αλλά είναι ότι άμα το είχε στο ίντερνετ, εντάξει, θα την κλείτωνα. Και θα σου στείλω ταχυδρομικό σου επειδή μου το εισιτήριο. Δεν θέλω να με στείλει εισιτήριο. Αρδής, θα είσαι παρέα με εμάς εκεί, θα γνωριστούμε, δεν θα σε πιάσει φοβία, δεν θα σε πιάσει τίποτα. Απαγορεύονται οι ασφαλίτες, απαγορεύονται οι δημοσιογράφοι. Δεν θα έρθουν αυτοί, ρε φίλε. Αυτούς έξω τους έχουμε. Δεν μου λες, συγγνώμη, πολιτικούς είπες, επιτρέπεις. Όχι. Όχι, πολιτικούς. Ρωτάω, δεν ξέρω. Πολιτικός τώρα, αν έρθει κανένας, ας πούμε, ο οποίος είναι. Που δεν είναι ενεργεία πολιτικός. Δημοτικός σύμβουλος. Ένας παλιός δήμαρχος. Άμα είναι άρρωστος, θα φάει πόρτα.
Κανένας παλιός δήμαρχος που είναι άρρωστος και τρώει ψάρια στις ψαραγώδες. Μπουνιές, κλωτιές, αλέφαντος. Δρόμο πίσω. Μάλιστα. Δεν υπάρχει τώρα. Παλιός πολιτικός. Θα τρελαθώ. Θα βάλω το συνεχίδιο εγώ στην πόρτα. Το τζιμπούρ βάλε στην πόρτα. Θα είναι τρομερά. Θα κανονίσω να ψήσω κόσμο να με φέρει. Πού μένεις εσύ? Αλεξάνδρεια. Στο Γιδά είσαι. Ναι. Στο Γιδά. Στο Βενέτη. Να έρθεις, δεν θα έχεις πρόβλημα να έρθεις. Θα έρθεις με τον Νίκο από τα Γιάννητσά, μπορεί. Μπορεί. Αν μπορέσει να έρθει να με πάρει, το κανονίσουμε. Κάποιος θα βρεθεί, ρε. Είναι δυνατόν το να μην βρεθεί άνθρωπος να έρθει, να σε φέρει και να σε πάει? Θα έχει πολύ γέλιο. Ότι θα έχει πολύ γέλιο, θα έχει γέλιο. Μην ξύλο να μην έχει, φοβάμαι εγώ. Ωραίος. Πες ότι αυτό φοβάσαι, ότι έχεις φοβία. Ναι. Ναι, το πρόβλημα είναι αυτό. Πώς θα φύγω, πώς θα την γλιτώσω. Θα μου έρθουν οι αδέσποτες και πώς θα φυλακτώ. Ναι, είδες, εγώ θα φυλάγω, λοιπόν, γιατί μπορώ να δω. Ναι. Εγώ προσωπικά ήδη έχω κλείσει stand που είναι δίπλα στην έξοδο κινδύνου, εκεί στο πράσινο, στην πράσινη πινακίδα. Τι σε λέω εγώ. Τι φοβάστε, ρε. Τίποτα δεν θα γίνει. Είναι γιορτές, φίλε, να σου πω λίγο κάτι. Επειδή ακριβώς είναι γιορτές, ο κόσμος είναι πιο χαλάρος. Ήδη έχει αρχίσει. Εξαρτάται τι θα γίνει. Δεν θέλω να το χάσω. Δεν θέλω να το χάσω. Απλά... και να το χάσω μόνο και μόνο επειδή πλούς. Δεν θα μπορέσω να έρθω. Αύριο, να άτομο να με φέρει. Αύριο έχω ραντεβού με τον Ασλαμά και με τον μάνατζερ για να βρω τον προτζέκτορα και το πανί. Καταρχήν θα δώσει πάρα πολύ τροφή στα ραδιόφωνα, αν είναι τόσο επικριτικός όσο λέει ο Κωστής. Και είναι γεγονός ότι για μένα και τα τρία αθλητικά ραδιόφωνα της πόλης θα πρέπει να το ανάψω ένα κερί. Θα έχουν υλικό να ασχοληθούν. Ναι, βέβαια, εννοείται. Εμένα θα έρθουν. Μπορεί να έρθουν και φίλοι μου από Αθήνα. Ο Παστέλα θα είναι. Ποιος? Όχι, απαγορεύονται ραδιοφωνική παραγωγή, είπαμε. Πώς θα είναι? Ναι. Μόνον κάποιοι δικοί μας του Μετρόπολης. Α, εντάξει. Εντάξει. Να τον δω και εκεί μέσα, θα πω τότε τελείωσε τι να πω. Πώς θα μπορέσω να έρθω, σπάω το κεφάλι μου τώρα, δηλαδή ποιον αγκαρέψω, ψάχνω από τώρα τα φιλαράκια μου. Λέω ποιος θα είναι έτσι, κανένας κολλημένος, κανένας αριανός, κανένας παοκτσής, κάτι ξέρω εγώ. Η γυναίκα σου οδηγάει? Όχι, βρε, δεν οδηγάει, αυτό το πρόβλημα. Δεν αυτό τα έκανα όλα εγώ και τώρα είμαστε καθυλωμένοι. Το αυτοκίνητο είναι, να πούμε, αραγμένο απ' έξω και δεν υπάρχει άνθρωπος να το κουνήσει. Το παιδί σου πόσο χρονό είναι? Δεν έχω παιδιά. Α, είσαι άτεκνος. Ναι, ναι. Μάλιστα. Θα τα πούμε από κοντά. Θα τα πούμε. Καλά. Θα τα πούμε. Okay. Θα τα πούμε από κοντά. Έγινε. Έχουμε άλλη γραμμή? Έχουμε. Όχι, δεν έχουμε. Δεν έχουμε. Είμαι τελευταίος. Έχουμε άλλα 10 λεπτά. Μπορεί και να τηλεφωνήσει κανένα ακόμα δυο. Έγινε, τα λέμε, τα λέμε. Έγινε η Κώστα, έγινε η Κώστα. Είπε είναι άτεκρος και λες τυχερός είσαι. Εσύ το πεις, γιατί είναι τυχερός? Άσου την άλλη συζήτηση. Διαφωνώ εγώ προσωπικά. Γιατί το πετάς τότε? Εγώ διαφωνώ. Γιατί δεν θέλω να το εξηγήσω με το ζόρι. Ναι, αλλά το πετάς όμως. Το πετάζω, τι να κάνω. Εσύ, αλλά δεν θες να το εξηγήσεις. Και δεν είσαι τυχερός. Και ναι και όχι. Και ναι και όχι. Εγώ θεωρώ ότι ο μοναδικό νόημα. Εσύ έχεις παιδιά? Μία κόρη έχω. Εγώ κάτσε θεωρώ... να μεγαλώσει πρώτα. Το μοναδικό νόημα του γάμου είναι το παιδί. Το μοναδικό νόημα του γάμου είναι το παιδί. Σίγουρα, σίγουρα εννοείται αυτό. Σε αυτό, ναι. Βέβαια. Ναι, εννοείται αυτό. Βέβαια. Ναι. Συμφωνούμε. Συμφωνώ. Είναι όντως τυχερό. Εντάξει. Ναι, δεν ήθελα να ακουστεί έτσι. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν κάναν παιδιά και πρέπει να είναι καλύτερα. Συμφωνώ. Από άλλους που έχουν κάνει. Να πάμε στα του ΠΑΟΚ. Να πάμε στα του ΠΑΟΚ. Να αφήσουμε τα παιδιά και τα... να ελαφρύνουμε την εκπομπή. Λοιπόν, για να γίνει ομάδα, θα πρέπει να μπει λίγο το χεράκι στην τσέπη. Θα με αφήσει να πω δύο πράγματα. Να μπει το χεράκι στην τσέπη. Να μου φέρει τον Αντικοντρέρα, να μου φέρει τον Αντικαρσία, να μου φέρει τον Αντιλίνο, να κρατήσει τον Μάτο, να κρατήσει τον Ροντρίγκε, να φέρει τον Μακ ή τον Αντιμακ, έτσι. Και να φύγουν αυτοί που πρέπει να φύγουν. Έχουμε γραμμή. Έχουμε γραμμή. Δύο γραμμέ. Κι άλλα έχω να σου πω. Α, ναι. Πάρουμε το. Δηλαδή, εσύ λε ότι δίνοντα 1% στο Βαρέλα, δεν έβαλε το χεράκι στην τσέπη. Τώρα πήρε σαβούρα. Έχει καμιά σχέση, Κώστα μου, Βαρέλα με το, το δεξί πόδι του Γκαρσία? Άλλο... Δεν είναι ρεσί να περάσει μια χρονιά. Όχι, να το όχι, όχι. Αυτόν. Άλλο βάζω το χεράκι στην τσέπη και άλλο φέρνω σαβούρα στο σπίτι. Άλλο ναι, είναι ναι, αυτό. Ναι, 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 ναι. Μπορεί λοιπόν. Του τη ναι, φέρανε. Αυτό τα έφερε. Ναι, του τη φέρανε. Ναι. Όπως τον κλέψαν οι 7. Αν θες να κάνεις ομάδα, αν θες να χτυπήσεις τον Ολυμπιακό, αν θες να χτυπήσεις τον Παναθηναϊκό και για να μην σε κάνει ο πλάκα ο Μαρινάκης και ο κάθε Μαρινάκης. Πριν κλείσουμε με τους δύο τελευταίους, ξεχνάτε βέβαια ότι σας δίνω την είδηση ότι ο άνθρωπος ασχολείται με τον ΠΑΟΚ και σε πληροφορώ ότι ο Σαββίδης κατεβάζει τον πρόεδρο της Σεβαστής, μια ομάδα στην Κατερίνη, πρώτη στην Γάμα Εθνική, στις εκλογές της ΕΠΣ Κατερίνης.
για να νικήσει τον Ελευθεριάδη που είναι με τον Ολυμπιακό και να το στερήσει να βρει την πρωτιά με την ΕΠΟ. Δηλαδή να πάρει τις εκλογές ο Διαγόρας Σεβαστής και κάνει κινήσεις. Σου λέω λοιπόν ότι κάνοντας τέτοιες κινήσεις ο άνθρωπος δείχνει ότι θέλει να ασχοληθεί με το αντικείμενο. Στην Ντούμπαη προχθές τα σωματεία την Κατερίνη 4-5 που είναι με αυτή την παράταξη ήταν φιλοξενούμενοι του Σαββίδη στην Ντούμπα. Και μια που αναφέρεις και θέματα της ΕΠΟ, να πούμε και μια καλή σταδιοδρομία στα νέα του καθήκοντα του κύριου Βρίζα στην ΕΠΟ. Τι έκανε στην ΕΠΟ Βρίζας? Κάτι για γενικό διευθυντή, κάτι ούτε απ' έξω, αυτό που είπα, ούτε απ' έξω να μην περάσει αυτός ο άνθρωπος. Πρώτο-τελευταίος για σήμερα, καλημέρα. Έλα φίλε. Έλα ραπ. Έλα φίλε. Καλησπέρα στην παρέα. Καλώς το να. Λοιπόν, να δώσω τα χαιρετίσματά μου στα λάνια του Σεκιουριτάδη στην Οχορούδα. Στην Οχορούδα. Ναι. Μαραντώνα από Ξηροκρίνη και στον Αχιλέα, ναι, που μας ακούει αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, έλα. Θέλω να μου δώσει σημείο για την μεγαλύτερη ομάδα του κόσμου. Ηρακλής είσαι? Εννοείται. Έλα ρε φίλε. Χι. Πώς το βλέπεις? Χι. Χι. Ναι, λέτε το ότι μπήσε ο Πανετολικός στο χι από εμάς. Τώρα μην βγάζεις και γλώσσα. Γιατί? Πανετολικός καλύτερος είναι. Έχω την εντύπωση ότι ο Παντελίδης τακτικά βρήκε το σύστημα, τη στρατηγική για τον Ηρακλή. Έκανε μια κίνηση σοβαρότατη. Μ' άρεσε που βγήκε στο ραδιόφωνο και μίλησε για ποδόσφαιρο, τη στρατηγική του, για να καταλάβει ο κόσμος μερικά πράγματα. Θα το ακολουθήσει και στο Αγρίνιο και έτσι σχέδιο τέτοια μάτς δεν θα τα χάσει ο Παντελίδης. Τώρα, ναι, σ' ακούω, λέγε. Στο τελικό το ταμείο το κόβεις να τη σώζει την ομάδα δηλαδή? Πέφτουν δύο φίλε, είσαι πολύ τυχερός. Πέφτουν λίγοι. Εγώ θεωρώ τη Βέρεια την αμαρτωλή ότι θα τελειώσει. Τη θεωρώ τελειωμένη. Τη θεωρώ και χειρότερη ομάδα από σένα. Στο χορτάρι. Όπως θεωρώ και το Λεβαδιακό κακό και την Τρίπολη κακή. Και τη Λάρισα κακή. Όμως έχει το Μάτζιο η άλλη. Έχει τον Κομπότ. Έχει τον Κομπότ και τα λοιπά. Ο Καγιούλης είναι ο τελευταίος που μπορεί να σώσει, αν μπορεί, τον Ηρακλή. Μην τον κυνηγάτε. Οπότε πάω πρακτορείο και βαράω χι. Βάρα το χινάρι, φίλε. Χινάρι κανονικό. Γιατί είχες παίξει άσο με Πας Γιάννενα, έτσι. Είχα παίξει άσο με Πας Γιάννενα, ναι. Όπα, κάτσε να μιλήσει. Και... είχα παίξει άσο με Πας Γιάννενα. Και δεν το είχα ακούσει, αλλά με ενημέρωσαν θα βάζε τη Real over και σε είπε ο κόκκινος. Θα την έβαζα over 3,5. Ναι. Και με λέει ο κόκκινος παίξει την άσο και over σε ένα. Πήγα στο Κώστα το προποτζίδικο εδώ στη Δωρηλαίου. Έκλεινα με αυτό και μου την έφερε ο αριστερός μπακ της Real. Μαρσέλο. Αυτός μου την έφερε. Αυτός μου την έφερε. Και βλέποντας τον Μαρσέλο είναι απορεί κανείς γιατί ο Λίνο δεν έχει παίξει εθνική Βραζιλίας. Ναι. Έχει τα ίδια στοιχεία. Είναι να απορεί κανείς. Έχει τα ίδια στοιχεία. Έτσι, έτσι. Έγινε λοιπόν για να βγει και ο τελευταίος. Χαιρετώ. Εσύ είσαι ο τελευταίος. Εσύ είσαι ο τελευταίος. Λοιπόν, εγώ είμαι ο τελευταίος. Ναι. Η παρέα σήμερα. Πάμε για Χριστούγεννα. Μισό λεπτό ναι, λίγο. Ναι. Γράφει ο X30. Έχω λέει 6 βαθμούς και με έχετε ρίξει από το Σεπτέμβρη. Έχετε 11 και πάτε για πρωτάθλημα. Πάω και πάω ηλεκτροσόκ. Φίλε X30, ναι, λυπάμαι που σου το λέω, αλλά εμείς μπορούμε να έχουμε 11, αλλά εσύ δεν έχεις καμία προοπτική. Ναι. Έχεις εμφύλιο, δεν υπάρχουν λεφτά, είναι απλήρωτοι οι παίκτες σου, γι' αυτό σε έχουμε για ρίξιμο. Γιατί όντως, αν είχες κάποια χύψη οικονομική τέτοια, λόγω του μεγέθους του Ηρακλή, η θέση του φυσικά θα ήταν πλασματική. Αλλά έτσι πως είσαι, δηλαδή με όλα τα συναφή, θα σε είχαμε για πέσμα. Ολυμπιακός, ας πούμε, με Μαρινάκη, αν είχε ένα βαθμό, κανένας δεν θα έλεγε ότι θα πέσει. Και εκτός συστήματος να ήταν. Αυτά. Άμα δεν μπορείς να το καταλάβεις. Για τον κόλ του ΠΑΟΚ με την ΑΕΚ το έχουμε αναλύσει. Ναι, το έχουμε αναλύσει. Ναι. Φίλε, ευνοήθηκε ο ΠΑΟΚ. Τέλος. Ένα και ένα κάνουν δύο. Κάμπος Ροντρίγκες, δεν υπάρχουν ρεζέρβες. Δεν υπάρχουν ρεζέρβες, φίλε. Λυπόμαστε. Δεν λυπόμαστε. Υπάρχουν. Αυτό που έλεγα προηγουμένως, ρε παιδιά. Τι έλεγε? Να φέρεις παίχτες. Πού να τους φέρει? Όχι τώρα. Τι όταν καταρχήν, πρέπει να τους φέρεις. Να πούμε κάτι το οποίο δεν έχει υποθεί σχεδόν σε κανένα ραδιόφωνο φέτος και μου κάνει εντύπωση. Να πούμε και τα καλά. Ο Ίβιτς άλλαξε το γιατρό, Εγώ γι' αυτό θέλω να μείνω μόνο στον ΠΑΟΚ.
Έδιωξε επιτέλους αυτόν τον γιατρό που είχαμε και τους γυμναστές και όλους αυτούς. Έφερε το δικό του επιτελείο. Και φέτος κάνουμε αρνητικό ρεκόρ στις θλάσεις. Αυτό θα σου λέγα τώρα. Πλάκα-πλάκα δεν έχουμε θλάσεις. Έτσι ακριβώς. Δεν το λέει όμως. Άρα δεν έφταιγε η Μεσύμβρια για τις θλάσεις. Τα χώματα της Μεσύμβριας. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Κάποιος δεν έκανε κάτι σωστά. Υπήρχαν κάποιοι κύριοι 20 και 30 χρόνια μες στον ΠΑΟΚ. Κάποιος δεν έκανε σωστά τη δουλειά του. Τέλος. Γουλιέλμος, μένεις. Παπάνισερ, συνεχίζουμε. Μένει ο Χιλιτίδης. Γιάννης Χιλιτίδης στη συνέχεια. Μπαίνουμε. Μην ξεχνάτε. Παπάνισερ. Μπαίνουμε στα πληκτικά Χριστούγεννα και. Τρίτη 20. Ναι, γιατί πληκτικά, μωρέ. Βαρετά, ανιερά. Γιατί, μωρέ. Βαρετά. Χαρεί λίγο κόσμο. Χριστούγεννα και γιορτές είναι για τα παιδιά. Και τους, και τους χαζούς. Για τα παιδιά, για τα παιδιά. Και τους χαζούς. Είσαι χαζός. Και για αυτούς που έχουν λεφτά. Έχεις λεφτά. Πώς με κόβεις να έχω. Με αυτή τη μούρη. Άμα είχα λεφτά θα ήμουν εδώ μαζί σου τώρα. Δεν έχεις λεφτά. Εσύ έχεις λεφτά. Όχι, χαζός είσαι. Είσαι χαζός. Όχι. Εγώ είμαι χαζός που δεν έχω λεφτά. Έπρεπε να είχαμε. Άντε, καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.